Αξιοσημειότατε, κύριε Βουλευτά, κυρία Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε, κύριοι Αντιδήμαρχοι, κύριοι νομαρχιακοί εκπρόσωποι, κύριοι εκπρόσωποι φορέων και επιστημονικών ιδρυμάτων του νησιού μας, κυρία Έφορε του Χωριανού Μουσείου, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Καταρχάς, εκφράζουμε την ευχαριστία μας για την απόψινή σας παρουσία εδώ. Ευχαριστίες εκφράζονται στο Δημοτικό Συμβούλιο και στον Δήμαρχο Αργοστολίου για την πρόθυμη και άμεση ανταπόκριση στο αίτημα της υπηρεσίας για την απόψινή παρουσίαση και την βοήθεια που παρήσχε στην υπηρεσία μας. Η απόψινή εκδήλωση είναι στο πλαίσιο της εξωστρέφειας της υπηρεσίας, στην παρουσίαση του έργου της στο ευρύ κοινό, στο πλαίσιο μιας ευρύτερης συνεργασίας τόσο με την τοπική αυτοδιοίκηση, όσο με την Μητρόπολη Κεφαληνίας και επιστημονικούς φορείς του νησιού μας, όπως είναι το Κοριαλένιο Μουσείο, η Ιακωβάτιος Βιβλιοθήκη, ο Φορέας Διαχείρισης του Εθνικού Ρημουένου. Για να μην μακρηγορήσω, μετά την COVID εποχή, ξεκινήσαμε στη ΣΑΜΗ το 2022 την πρώτη παρουσίαση με τη βοήθεια του Αντιδημάρχου Πολιτισμού της ΣΑΜΗς και τον ευχαριστούμε για την απόψινή του παρουσίαση και όχι μόνο, τον κύριο Καλυβοκά. Στη Λιβαθό πάλι με το Δήμο Αργοστολίου το 2023. Ευελπιστούμε ότι θα συνεχιστεί και με το Δήμο Παλικής και με το Δήμο Ιθάκης, εφόσον εμπίπτει στην αρμοδιότητα της υπηρεσίας μας. Απόψε θα σας παρουσιάσουμε μία ανασκαφή που διενεργήθηκε το 2021. Λεπτομέρειες θα πούμε στην πορεία της απόψινής βραδιάς. Πριν ξεκινήσουμε την παρουσίαση, θα θέλαμε να πούμε μερικά πράγματα για την ανασκαφή, τι είναι ανασκαφή, πώς γίνεται η ανασκαφή και τη συνδρομή όλων μας και το μερίδιο που έχουμε όλοι μας σε αυτό. Όπως θα δείτε και θα σας πούμε, η ανασκαφή αυτή ξεκίνησε γιατί ένας συμπολίτης μας, ο κύριος Κωνσταντίνος Κυριακάτος, παρατήρησε κάτι, ενημέρωσε την υπηρεσία και εμείς μπορέσαμε να πάμε να κάνουμε την ανασκαφή στο οικόπεδο. Το οικόπεδο ανήκει στο ζεύγος Δημητρίου Μιλιαρέση, οι οποίοι πολύ πρόθυμα αποδέχτηκαν την πρόταση της υπηρεσίας για την ανασκαφή, χωρίς κανέναν ενδιασμό και χωρίς κανένα εμπόδιο. Επομένως, η ανασκαφή ξεκινάει με την υπόδειξη θέσης από έναν πολίτη, όπως έγινε πρόσφατα και στη Λακκύδρα τον κύριο Κωνσταντίνο Κοκόλη, που και εκεί ήταν μια θέση που δεν την περιμέναμε και βγήκαν τόσο σημαντικές αρχαιότητες, τις οποίες θα παρουσιάσουμε σε κάποια άλλη εκδήλωση. Επίσης, οφείλουμε να πούμε για τις παραδόσεις των αρχαίων από συμπολίτες μας που τα τελευταία χρόνια έχουν πληθύνει. Θεωρούμε ότι σε αυτό συμβάλλει και ότι η έδρα της υπηρεσίας είναι εδώ και το Μουσείο της ΣΑΜΗς που πια υπάρχει, το βλέπουν όλοι, και το Μουσείο του Αργοστολίου που είναι στα Σκαριά, όπως όλοι ξέρετε. Θα ήταν παράληψη να μην αναφερθούμε στον κύριο Φαύρο, στην κυρία Λάλη, στον κύριο Δίπλα, στον Ζαΐμ τον Αποστολάτο, στον Πέτρο τον Κομποθέκρα, οι οποίοι έχουν παραδώσει αρχαιότητες. Κάποιες από αυτές ήδη εκτίθενται στο Αρχαιολογικό Μουσείο της ΣΑΜΗς και όσες μας παραδίδονται τώρα θα εκτεθούν στο νέο Αρχαιολογικό Μουσείο Αργοστολίου. Η σύμφωνη γνώμη λοιπόν, η παράδοση των αρχαιοτήτων, ο πολίτης που βλέπει, παρατηρεί, προσέχει, δεν είναι αυτό που θα λέγαμε ευαισθητοποιημένος πολίτης. Επίσης, ανασκαφή κάνουμε σε ιδιωτικά οικόπεδα, πέρα από τη σύμφωνη γνώμη των ιδιοκτητών, αναγκαστικά, εντός εισαγωγικών, από ιδιοκτήτες που πληρώνουν καθώς η υπηρεσία μας δεν έχει προσωπικό. Η Ιερά Μητρόπολη πάντα μας βοηθάει σε αυτό και με το τμήμα πλέον βυζαντινών της υπηρεσίας μας προχωρούμε και σε ανασκαφές εκκλησιών. Έχουμε πάρα πολλούς ιδιοκτήτες οι οποίοι έχουν καλύψει τα έξοδα μιας ανασκαφής, όπως είναι ο κύριος Τσελέτης, ο κύριος Ηλίας Μινέτος, το ζεύγος Μάριος και Αυγούστα Στανίτσα, ο κύριος Μουρίκης, ο κύριος Παπαδημάτος, ο κύριος Παναγίστης Λιμιδός, η κυρία Δελαπόρτα, το ζεύγος Ρέσκου Θωμοπούλου στην Παλική, ο κύριος Κουτσινάς. Υπάρχουν άνθρωποι που προσφέρουν εθελοντική εργασία, όπως πρόσφατα ο κύριος Παναγής Νικολετάτος στο Φισκάρδο και προσφορές από εταιρείες όπως είναι η Αφή Μοσκόπουλη, η Αφή Παπαδημάτου, τα Ηχθητροφία Κεφαλονιάς. Μέσα από τη μελέτη των πεταλήπων και των κινητών ευρημάτων, επιχειρούμε να ανασυνθέσουμε το παρελθόν μιας περιοχής και να ερμηνεύσουμε τη σημασία της στο ευρύτερο κοινωνικό πλαίσιο.
Στην απόψινή παρουσίαση θα σας δώσουμε μια επισκόπηση της μεθοδολογίας που ακολουθήσαμε, των ευρημάτων που αναδείχθηκαν και των πρώτων συμπερασμάτων που προκύπτουν από την έρευνά μας. Ευελπιστούμε ότι η περαιτέρω μελέτη, που ήδη είναι σε εξέλιξη, θα συμβάλλει στην περαιτέρω κατανόηση και ερμηνεία του ανασκαφικού μας έργου. Η εφορία μας τα τελευταία χρόνια έχει σκάψει πλήθος θέσεων, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, στη Σάμι, στο Φισκάρδο, στην Παλική, στην Κρανιά. Ήδη είναι σε εξέλιξη μια πολύ σημαντική ανασκαφή στην Κρανιά με ένα ασύλληπτο μικηναϊκό νεκροτοφείο, το οποίο ανασκάπτει συνάδελφος της υπηρεσίας η κυρία Τζόκα, και ευελπιστούμε ότι θα δώσει πολύ σημαντικά αποτελέσματα για την περίοδο εκείνη στο νησί μας. Οδηγεί λοιπόν την αρχαιολογία της Κεφαλονιάς και το γενικότερο πλαίσιο και το εξειδικευμένο επιστημονικό προσωπικό της υπηρεσίας σε μια νέα εποχή, ξεφεύγοντας από τα τετριμμένα και τα παραδεδομένα, διασυνδέοντας το νησί με ευρύτερα δεδομένα από την Κεντρική Μεσόγειο, την Αδριατική και γενικότερα το χώρο του Αιγαίου. Αναθεωρούνται λοιπόν τα αρχαιολογικά δεδομένα του νησιού με τη διεπιστημονική προσέγγιση, όπως αυτό συμβαίνει παγκοσμίως. Προς αυτή την κατεύθυνση συμπορευόμαστε με πανεπιστημιακά ιδρύματα, όπως είναι το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, το Πανεπιστήμιο Πατρών, το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, με το οποίο διεξάγουμε ένα συστηματικό επιστημονικό πρόγραμμα που περιλαμβάνει διάφορα πράγματα στην Παλική, την Αμερικάνικη Αρχαιολογική Σχολή Αθηνών. Ιδιαίτερη μνήμα πρέπει να οφείλουμε στο εργαστήριο αρχαιομετρίας του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου που εδρεύει στην Καλαμάτα, το οποίο ιδρύθηκε το 2010 από τον καθηγητή αρχαιομετρίας Νικόλαο Ζαχαριά, ο οποίος έχει φύγει από τη ζωή τον περασμένο χρόνο σε πάρα πολύ νεαρή ηλικία. Ο Νίκος ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος αγαπούσε πραγματικά αυτό που έκανε. Ήταν ένας εξαιρετικός επιστήμονας, συνεργάστηκε με την υπηρεσία μας σε πάρα πολλά πράγματα και προσέφερε εθελοντικά και αμυστή πάρα πολλές μελέτες, συμβουλές, σε χρόνο πάρα πολύ γρήγορο. Του έχουν αφιερωθεί πάρα πολλά συνέδρια, ομιλίες, άρθρα. Η εφορία μας ως ελάχιστο δείγμα τιμής σε αυτόν τον άνθρωπο και μνήμης αφιέρωσε την πρώτη παρουσίαση της απόψινής ανασκαφής που έγινε τον Νοέμβριο του 2024 σε ένα διεθνές συνέδριο στην Αθήνα που οργάνωσε το Ιδρυματικό Ινστιτούτο Αθηνών και θα του αφιερώσει και ένα βιβλίο που προγραμματίζεται να εκδώσουμε στο πλαίσιο των έργων ΕΣΠΑ. Ο Δήμος Σάμης, δεν ξέρω κύριε Δήμαρχε αν μπορούμε να πούμε κάποια πράγματα για το αφήνω σε εσάς πάνω σας στο τέλος, αν θέλετε να πείτε κάτι για αυτά που προγραμματίζουμε. Δεν θα σας κουράσω με άλλες λεπτομέρειες, εξάλλου θα έχουμε και χρόνο μετά να συζητήσουμε ό,τι θέλετε για την απόψινή παρουσίαση. Τον προϊστάμενο δεν χρειάζεται να τον συστήσω, τον γνωρίζετε όλοι, είναι δόκτωρα αρχαιολογίας, πλέον 8 χρόνια στην Κεφαλονιά, όπως λέει και ο ίδιος έχει γίνει σχεδόν Κεφαλονίτης. Ερίζουν οι περιοχές από ποια θα είναι, τέλος πάντων. Η Εφροσύνη Βίκα, που θα σας μιλήσει απόψε, είναι επίσης δόκτωρα αρχαιολόγος, έχει δίκευση στη βιοαρχαιολογία. Η έρευνά της επικεντρώνεται κυρίως στην εφαρμογή ισοτόπων στα οστά με σκοπό την ανασύσταση της διατροφής και της προέλευσης ατόμων και ομάδων. Έτσι Φροσύνη. Στόχος της έρευνας είναι η προσέγγιση της χρήσης των φυσικών πόρων και της κατανομής της τροφής στα κοινωνικά συστήματα της αρχαιότητας. Παράλληλα, μελετάει τις ασθένειες που συνδέονται με τη διατροφή και το βιωτικό επίπεδο. Έχει εργαστεί ως λέκτορας βιοαρχαιολογίας στη Μεγάλη Βρετανία, είναι επικεφαλής πολλών ερευνητικών προγραμμάτων με διεθνή και ευρωπαϊκή χρηματοδότηση, δημοσιεύει τακτικά σε επιστημονικά περιοδικά, ενώ έχει πάρει μέρος σε πλήθος συνεδρίων στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Το σημαντικό βέβαια είναι ότι έχει δουλέψει στην Κεφαλονιά. Πριν από αρκετά χρόνια είχε εργαστεί ως συμβασιούχος σε ένα έργο. Από τότε γνωριστήκαμε, εκτιμήσαμε το χαρακτήρα της πρώτα απ' όλα, γιατί αλλιώς δεν μπορούσαμε να προχωρήσουμε, και μετά την επιστημονική της κατάρτιση. Και έχει πλέον αναλάβει να μελετήσει σχεδόν το σύνολο των οστών από την προϊστερική Κεφαλονιά. Όλα αυτά βέβαια δεν θα μπορούσαν να γίνουν χωρίς την βοήθεια κάποιων ανθρώπων που πέρα από αυτούς που σας ανέφερα πριν, και έχουμε και τη μεγάλη χαρά να είναι εδώ απόψε μαζί μας ο κύριος Τζον Κρόσου, εκπρόσωπος του Ιδρύματος Οδυσσέας Λιώμενος, ο οποίος χρηματοδοτεί ένα πολύ μεγάλο μέρος τόσο της έρευνας της Παλικής όσο και της μελέτης της Φροσύνης.
Αυτά από μένα για αρχή. Σας ευχαριστούμε πολύ και πάλι για την παρουσία σας. Τον λόγο έχει ο προϊστάμενος της υπηρεσίας. Σας καλωσορίζω λοιπόν και εγώ με τη σειρά μου. Δύο λογάκια έτσι στην αρχή. Η παρουσίαση τώρα που θα γίνει, να ξέρετε, είναι σαν να την κάνει και η Ελένη Παπαφλωράτου, διότι μαζί κάναμε την ανασκαφή και μαζί έχουμε μελετήσει ό,τι έχουμε μελετήσει. Είναι αυτή η συνεργασία που πρέπει να γίνεται για να έχει και αποτελέσματα. Σκεφτείτε ότι είναι μια ανασκαφή που μπορεί να αναρωτιέστε γιατί μετά από 4 χρόνια. Γιατί έτσι είναι. Γιατί για να βγάλεις, για να καθαρίσεις, για να συντηρήσεις, για να καταλάβεις που βρίσκεσαι, για να τα πάρουν μετά οι αρχαιομέτρες και να αρχίσουν να τα επεξεργάζονται και να βγουν αποτελέσματα, περνάμε. Είναι χρονοβόρες διαδικασίες και επιπλέον είναι και η ευθύνη πάνω απ' όλα. Όχι ότι η ευθύνη σε κάνει να καθυστερήσει, αλλά πρέπει να είσαι και προσεκτικός. Δεν παίρνεις τα δεδομένα και ό,τι να είναι. Αυτά ελέγχονται, ξαναελέγχονται, τσεκάρονται και έτσι προχωράμε. Το άλλο που ήθελα, το είπε και η Ελένη, είναι και εγώ να αναφερθώ στον Νίκο του Ζαχαριά. Ήταν μια μεγάλη απώλεια ο Νίκος. Τέλος πάντων η κεφαλονιά του χρωστάει πολλά και θα φανεί και τα επόμενα χρόνια. Χάρη στις... Και τι δεν έκανε αυτός ο άνθρωπος, από τις χρονολογήσεις με αυτές τις νέες μεθόδους που γίνονται μόνο στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης αυτή τη στιγμή, υπάρχουν αυτά τα εργαστήρια. Πώς ανέδειξε το έκανε το ίδιο το εργαστήριο στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, πώς εδώ μας έκανε πτήσεις LiDAR προκειμένου να δούμε κατά τη βλάστηση τι βρίσκεται, ήταν ασύλληπτη η βοήθειά του, ασύλληπτη, πραγματικά. Να ξεκινήσουμε λοιπόν τώρα και τη δική μας την παρουσίαση για αυτό που ήρθα και όλα έτσι. Ναι. Τα παιδιά που δουλεύουν στην ανασκαφή θα τα δούνε κιόλας. Το Στάθη, τον Αντώνη βέβαια, τον Γιώργο, τον φοιτητή που είχαμε, ναι, όλους αυτούς. Είναι σημαντική η συνεισφορά και είναι και η λεπτολογία αυτών των ανθρώπων, στους οποίους είναι η επιτυχία του εργάτη της ανασκαφής, αυτό επίσης που θα βγει. Όσο και αν είσαι εσύ από πάνω, αν εκεί δεν υπάρχει το ταλέντο, αυτά τα πράγματα δεν θα βγούνε έτσι όπως βγήκαν. Ξεκινάμε λοιπόν. Η Μικηναϊκή, λοιπόν, όπως ήθιστε να λέγεται, πολιτισμική φάση του νησιού, ήρθε για πρώτη φορά στο φως από τον Ελβετό αξιωματικό του Βρετανικού στρατού και διορισμένο από τους Βρετανούς διοικητή του νησιού Ντεμποσέ τον 19ο αιώνα. Είναι ο κύριος με τη στολή που βλέπετε, στο πάνω μέρος, κατά τη διάρκεια δημοσίου εργοδοποιίας, κοντά στο χωριό των Μαζαρακάτων. Φυσικά τότε, κανείς συσχετισμός με πολιτισμική φάση δεν έγινε, δηλαδή δεν γνωρίζαν ούτε περί μικηναϊκού πολιτισμού, ούτε περί πολιτισμού αυτού της εποχής του Χαλκού, τους αρέσανε. Τα μαζέψαν τα αγγεία, αν δείτε και τις αναφορές εκείνης της εποχής, μιλάνε για κατακόμβες κλπ. Τέτοια πράγματα. Κανείς λοιπόν συσχετισμός δεν έγινε. Τα κτερίσματα των τάφων δόθηκαν από τον Ντεμποσέ στη γενέτειρά του Νοσαντέλ, στο εκεί μουσείο που και εκτίθεται μέχρι σήμερα. Ο συσχετισμός, η περαιτέρω διερεύνηση, έγιναν ύστερα από τον προσδιορισμό ως μικηναϊκής της πολιτισμικής εκείνης φάσης, τις οποίες οι ρίζες ανάγονται στους λακκοειδείς λοιπόν τάφους των Μικηνών. Ξεκινάμε το 17ο-16ο αιώνα, δηλαδή και κάτω, π.Χ. Και η οποία ολοκληρώνεται αυτή η φάση γύρω στο 1100 με 1050 π.Χ. Μετά τις ανασκαφές λοιπόν στις Μικήνες, ο γνωστός Σλίμαν θα έρθει και στο Ιόνιο, στην Ιθάκη, στη γειτονική μας Ιθάκη, όπου θα προσπαθήσει, θα ανοίξει κάποιες τρύπες εκεί, θα πάει δεξιά-αριστερά, δεν θα βρει αυτά που φανταζότανε, θα φύγει. Ο Γερμανός αρχαιολόγος Ντέρφελ θα συνεχίσει να ψάχνει για το Μικηναϊκό βασίλειο του Ιωνίου, την ομηρική αυτή χήμερα, την οποία αυτός θα τοποθετήσει βέβαια στη Λευκάδα. Δημιουργώντας όμως στο πλαίσιο αυτό και ένα φαντασιακό τοπίο προκειμένου να υποστηρίξει αυτή τη θέση. Θα ακολουθήσει ο Ολλανδός Γκέκουπ, ο οποίος θα αναζητήσει απεγνωσμένη μια θέση δίπλα στο Σλίμαν και τον Ντέρφελ. Θα χρηματοδοτήσει πια ανασκαφές στην Κεφαλονιά. Βρισκόμαστε στον 20ο αιώνα και την περίοδο του Μεσοπολέμου, έτσι. Τύχη αγαθή, οι ανασκαφές αυτές θα πραγματοποιηθούν δια της αρχαιολογικής εταιρείας, δια της εναθήνες αρχαιολογικής εταιρείας. Ο Παναγής Καβαδίας
Ο πρώτος κύριος με το μουστάκι, φαίνεται εδώ, δεν φαίνεται το κέρσορας, ο πρώτος κύριος λοιπόν εκεί, θα είναι ο πρώτος που θα ξεκινήσει αυτές τις ανασκαφές και θα ακολουθήσουν βέβαια ο Σπυρίδων Μαρινάτος και ο Νικόλαος Κυπαρίσης. Θα αναλάβουν τις κατά παραγγελία αυτές τις ανασκαφές. Και το λέω κατά παραγγελία γιατί αυτός έδινε λεφτά λέει μόνο για μικηναϊκές αρχαιότητες και προσπαθώντας να ικανοποιήσει τον όνειρό του, να πραγματοποιήσει τον όνειρό του. Οι αρχαιολόγοι λοιπόν αυτοί, οι κορυφαίοι αρχαιολόγοι, με το γνωστό βέβαια το Σπυρίδωνο Μαρινάτο, τον ακαδημαϊκό, θα καταφέρουν να δώσουν, παρά το ασφικτικό αυτό πλαίσιο χρηματοδότησης, την πρώτη ολοκληρωμένη εικόνα της μικηναϊκής εντός εισαγωγικών πολιτισμικής φάσης στην Κεφαλονιά. Εκφράζοντας μάλιστα, ειδικά ο ξύνος Σπυρίδων Μαρινάτος, την εδρεωμένη στα ευρήματά του πεποίθηση ότι έχουμε να κάνουμε με κάτι βαθύτατα κεφαληνιακό, επιχώριο και εξαιρετικά δυναμικό. Είναι γεγονός ότι η Κεφαλονιά στην περίοδο που έχει προσδιοριστεί ως ύστερη εποχή του Χαλκού παρουσιάζει ιδιαιτερότητες και μοναδικότητες που δεν έχουν. Ώσπου δεν έχουν όσο πρέπει αναδειχθεί. Φυσικά οι γενικεύσεις δεν είναι κάτι που έχει παρατηρηθεί μόνο στην Κεφαλονιά, έτσι. Και εκεί που ήμουν πριν στην Αρκαδία, περίπου τα ίδια ήταν. Γιατί λοιπόν χαρακτηρίζεται ως μικηναϊκή πολιτισμική αυτή η φάση στο νησί? Λόγω της ομοιότητας φυσικά της κεραμικής. Του τύπου των τάφων, βλέπουμε λοιπόν τάφους λαξευμένους στο βράχο, θαλαμωτή κλπ. Η κεραμική έχει τα στοιχεία της μικηναϊκής, άρα πάμε στο μικηναϊκό κατευθείαν. Λόγω της ομοιότητας λοιπόν της κεραμικής του τύπου των τάφων και βέβαια κάποιων ταφικών εθήμων, ανακομιδές κλπ. Είναι έτσι λοιπόν ή απλά πρόκειται για ένα ζήτημα που ανάγεται απλώς στην κλίμακα της μελέτης του ίδιου του αντικειμένου, για να γίνει κατανοητό αυτό που μόλις σας είπα, να φέρουμε κατά νου το Google Earth, πώς ξεκινάει, όλοι το έχουμε ανοίξει με τον πλανήτη και πώς όσο προχωράς και αλλάζει κλίμακα, πόσες λεπτομέρειες φαίνονται πια και πόσο διαφοροποιούνται όλα μεταξύ τους. Για να έχουμε ένα αρχαιολογικό παράδειγμα τώρα, και για να το καταλάβουμε και καλύτερα αυτό που λέμε, ας δούμε και το παράδειγμα των Χεταίων και το σχέσεών τους με τους Αχαιούς. Τους περίφημους Αχιγιάδα τότε, βάσει των ανακτορικών κειμένων των Χεταίων, ή ακόμη και τους Φιλιστέους στην Συροπαλαιστινιακή ακτή. Ακόμη και στη Δύση έχουμε το φαινόμενο της Ιταλομικηναϊκής λεγόμενης κεραμικής στην Νότια Ιταλία ή στη Σικελία. Τίθενται λοιπόν τα ερωτήματα, για παράδειγμα, επειδή υπάρχει μικηναϊκή ή μικηναϊκού τύπου κεραμική στη Φιλιστέα, εκεί που είναι σήμερα η λωρίδα της Γάζας, το Ισραήλ, ξεκινάει από τον Νότιο Λίβανο αυτή την περιοχή και καταλήγει στη λωρίδα της Γάζας. Εκεί λοιπόν ήταν αυτοί οι περίφημοι Φιλιστέοι, από εκεί βγαίνει τη λέξη Παλαιστίνη, είναι ομόριζα αυτά. Εκεί λοιπόν έχει βρεθεί ποσότητες τέτοιες κεραμικής, οι οποίες όμως κατασκευαζόταν επί τόπου κλπ. Είναι λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι ήταν μικηναίοι. Αν δεν. Οι Χεταίοι επίσης. Εκεί είναι μια αυτοκρατορία στην οποία δεν υπάρχει, εκτός μιας κεραμικής που παράγεται κεντρικά κλπ. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δεν φαίνεται όμως οι σχέσεις με τον μικηναϊκό πολιτισμό βάσει των κειμένων είναι διαρκείς, έντονες και κάποιες φορές και συγκρουσιακές. Πώς αλλιώς, τώρα πώς βλέπουμε την Κεφαλονιά, ως ένα νησί περίκλειστο από θάλασσα, ένα τόπο απομονωμένο, ή αντίθετα είναι ο νησιωτικός χαρακτήρας? Εδώ να δούμε αυτό που λέμε με την κεραμική, πώς διασπείρεται γύρω στη Μεσόγειο, όλα αυτά που είπαμε. Και να πούμε τώρα και για το νησί, είναι πραγματικά το νησί κάτι απομονωμένο, είναι η θάλασσα αυτή που δημιουργεί ακριβώς την εξωστρέφεια και τις οδούς επικοινωνίας? Και βλέπετε εδώ από διάφορες μελέτες χάρτες οι οποίες αναφέρονται στους δρόμους επικοινωνίας που διαμορφώνονται για τα μέταλλα, για το άμπερ, για το κεχρυμπάρι και ούτω καθεξής. Η Αδριατική επίσης, ο χώρος του Ιωνίου και της Αδριατικής, είναι ένας χώρος μοναδικός όσον αφορά πολιτισμικές επαφές, μετακινήσεις ομάδων, εμπόριο, επικοινωνία κλπ. Ήδη από την τρίτη χιλιετία, αυτό που λέμε το φαινόμενο Σέτινα. Επομένως, όλα αυτά πρέπει να ληφθούν υπόψη. Πώς είναι δυνατόν, ας πούμε, να αγνοείται ύστερα από όλα αυτά η κέρια θέση του νησιού στο νότιο Ιόνιο αυτοχώρο, και οι προφανές σχέσεις με εμπορικά και οικονομικά δίκτυα του ευρύτερου ευρωμεσογειακού χώρου? Μια νέα λοιπόν προσέγγιση επιβάλλεται εκ των πραγμάτων.
Λιγότερο 13ος και κυρίως οι μεσέπειτα 2 αιώνες είναι η περίοδος αρχαιολογικής ορατότητας στην Κεφαλονιά. Ουσιαστικά δηλαδή αυτή την πολιτισμική φάση, αυτή την ύστερη εποχή του Χαλκού, τη βλέπουμε από το 1300-1200 ειδικά και μετά. Πληθώρα θέσεων εμφανίζονται στο νησί, νεκροταφεία και άλλες θέσεις μέσω επιφανειακών ενδείξεων που από το μέγεθός τους θα μπορούσαν να ταυτιστούν με αγρικίες και μικρούς οικισμούς. Πάλι νέα ερωτήματα τίθεται. Τι σημαίνει πραγματικά αυτό, τι συμβαίνει κατά τις προηγούμενες περιόδους. Πληθυσμός εισέρευσε στο νησί, ο οποίος κατά τρόπο μαγικό αναβαπτίστηκε και ξεκίνησε αμέσως να αναπτύσσει ιδιαιτερότητες στην υλική του δημιουργία, το υλικό του αποτύπωμα, ακόμη και σε αυτή την ταφική του αρχιτεκτονική και τα ταφικά έθιμα. Όταν μιλάμε για ταφικά έθιμα, είναι πράγματα που σχετίζονται και με το βαθύ ψυχισμό και την κοσμοθεωρία του ατόμου και της ομάδας στην οποία αυτό εντάσσεται. Υπάρχει κάποια διασύνδεση λοιπόν με φαινόμενα της ίδιας περίοδου στην Ανατολική Μεσόγειο. Υπάρχουν αναλογίες με την εμφάνιση μικηναϊκού τύπου κεραμικής στη Σικελία, στην Ιταλία ή και στην Ανατολική Μεσόγειο. Όλα αυτά ερευνώνται, έτσι, και είναι τα ερωτήματα που μας απασχολούν. Εδώ το λεγόμενο μικηναϊκό δεν ολοκληρώνεται, αλλά αντίθετα ξεκινά και κορυφώνεται μετά την κατάρρευση των ανακτορικών κέντρων. Στην κοινουρία που ήμουν, ας πούμε, στην Αρκαδία, τα πάντα τελειώνουν όταν καταρρεύουν τα ανακτορικά κέντρα του Αργολικού κόλπου. Εκεί τελειώνει και η μικηναϊκή παρουσία σε αυτές τις περιοχές. Σαν να σταματάει. Σαν να εξαφανίστηκε και ξεκινάμε πάλι στους πρωτογεωμετρικούς χρόνους, στο 1000 π.Χ. Εδώ πέρα συμβαίνει κάτι τελώς αντίθετο. Εδώ πέρα η μεγάλη αιχμή είναι όταν αυτός ο λεγόμενος αιγιακή οικονομία των ανακτόρων καταραίει. Από εκεί και πέρα αρχίζει και γίνεται το μεγάλο boom. Έτσι, μπορούμε να προχωρήσουμε εδώ πέρα. Εδώ βλέπουμε αυτούς τους περίφημους θαλαμωτούς τάφους της Κεφαλονιάς. Από τότε που είχα έρθει, εγώ τους βλέπαμε με την Ελένη, της έλεγα ότι αυτά διαφέρουν, δεν τα έχω ξαναδεί δηλαδή αλλού, στην Πελοπόννησο και λοιπά αυτά τα πράγματα. Είναι ένας πολιτισμός των βράχων εδώ. Είναι κάτι κεφαληνιακό αυτό, βαθύτατα, πέρα από τον τρόπο της κατασκευής τους που καταφέραμε και τον αποκρυπτογραφήσαμε και επιβεβαιώθηκε και αυτή την ομάδα γεωλόγων του Πανεπιστημίου Πατρών. Εδώ βλέπετε την Κεφαλονιά, συνεχίζουμε. Εδώ επίσης βλέπετε παρόμοια πράγματα, το οποίο όμως δεν είναι από την Κεφαλονιά αυτά. Είναι από την Ανατολική Σικελία, από τη Μάλτα κλπ. Είναι ίδια πράγματα. Είναι αυτό που λέμε ο νησιωτικός, ο μεσογειακός πολιτισμός. Είναι μια ιδιαίτερη είναι η ιδιοσυγκρασία του τόπου. Αυτά τα πράγματα. Τα οποία πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη. Εδώ είναι το νεκροταφείο της Λακήθρας από πάνω. Θα δείχνουμε και λίγο γρήγορα, έτσι. Αυτό που βλέπετε σαν εσχάρα που είναι, σαν κάναβος, ας πούμε, ένα πράγμα, είναι πάλι πώς διευθετούνται οι νεκροί μέσα στους θαλαμωτούς τάφους των Μικηνών, της Κεφαλονιάς. Αυτούς τους θαλαμωτούς, αυτούς στο βράχο. Πού υπάρχει άλλο αυτό, δεν υπάρχει. Εδώ υπάρχει μόνο. Και αυτό πάλι δεν έχει ερμηνευτεί. Δηλαδή, γιατί πάνε και κάνουν αυτό το πράγμα, αυτή την ισομερή κατανομή εξ αρχής, για να βάλουν τους νεκρούς τους. Δεν υπάρχει. Κάτι συμβαίνει εδώ πέρα, λοιπόν, κάτι έχουμε εδώ, έτσι. Σε αυτά τα πράγματα. Από κάτω βλέπετε επίσης, από την περιοχή Παντάλια, το κάτω αριστερά, όπως το βλέπω και εγώ, ναι, παρόμοιες φαινομενολογικά, ας το πούμε έτσι, τοπία, ταφικά τοπία, όπως και εδώ στην Κεφαλονιά. Και περνάμε τώρα στο θέμα, στο διατάφτα που λέμε. Όχι στο διατάφτα, στην περιγραφή του θέματος. Σε όλα αυτά λοιπόν ήρθε να προσθεθεί και η ταφή από την νότια Κεφαλονιά, από την περιοχή των αρχαίων Πρώνων, από τη βόρεια άκρη του ψώματος Μπρούζι, Μπόρτζι, κοντά στο χωριό των Τζανάτων, στην άλλη άκρη του οποίου της απόστασης 200 μέτρων βρίσκεται ο θολωτός τάφος με τον παρακείμενο κτιστό θαλαμωτό. Σημειωτέων, σημειωθείτε ότι πρόκειται για την πρώτη σε μια σειρά υποδείξεων αρχαίων θέσεων. Σας μίλησε η κυρία Παπαφλωράτου από αυτά κλπ. Ναι. Θα σας δείξω τώρα λίγο από την ανασκαφή. Εδώ είναι ο χώρος όπου βρέθηκε η ανασκαφή, σε ένα πλατωματάκι, πάνω από το σπίτι του κυρίου του Μίμη του Μιλιαρέση, του Ζεύγους Μιλιαρέση. Εδώ έχει καθαριστεί ήδη. Είχαμε πάει, ξεκινούσαμε νωρίς το πρωί με την Ελένη, με τον Στάθη τον Βασιλάτο, με τον Αντώνη τον Παγουλάτο και με ένα φοιτητή που είχαμε τότε, ο οποίος ήταν και ο γιος της πυροσβεστικής. Ήταν ο γιος του διοικητή της πυροσβεστικής του κυρίου, ο Ψαρός, ο Γιώργος, ναι. Ο Γιώργος ο Ψαρός. Θα σας δείξω εδώ ξεκινάμε το σκούπισμα ουσιαστικά, έτσι. Δηλαδή έχει φανεί ίσα ο βράχος, όπως το βλέπετε, δεν έχει γίνει εδώ καμιά ανασκαφή. Και εκεί που είναι το καρτελάκι, εκεί το κίτρινο, σκουπίζοντας, φάνηκε πρώτη μετά το ξύφος που είχαμε βρει και για το οποίο θα μιλήσουμε μετά, αυτό που είχε παρατηρήσει ο κύριος Κυριακάτος.
άρχισε και βγαίνει η πρώτη αιχμή του δώρατος. Ένα σπάνιος τύπος αιχμής. Λέγεται αιχμή του Σέσκου, θα τη δούμε και καλύτερα αργότερα. Τη βλέπετε εκεί που είναι. Άμα σβήναν τα φώτα, το βλέπατε και καλύτερα. Είναι ακριβώς στο δεξιά, τα μπροστινά ίσως. Αν γίνεται, δεν ξέρω. Α, όλα μαζί, δεν πειράζει. Εδώ, ύστερα από τον καθαρισμό από τους συναδέλφους, από τον Στάθη και τον Αντώνη, αρχίζει και αποκαλύπτεται. Γίνεται. Το χάλκινο λοιπόν, να τη χάλκινη αιχμή, έτσι. Αυτή η αιχμή δεν έχει απλό για να μπαίνει μέσα, είναι άλλης τεχνολογίας. Είναι ουσιαστικά ένα, ας το φανταστούμε, σαν μια λαμαρίνα να είναι, στην οποία σχίζεται το ξύλο, το κοντάρι του δώρατος, μπαίνει μέσα, πιάνεται με πριτσίνια, ίσως και με κάποιο σκοινί ή δέρμα και είναι εξαιρετικά αποτελεσματικό. Μην φαντάζεσαι ότι είναι κάτι. Είναι απλώς μια άλλη παράλληλη τεχνολογία. Λίγο πιο κάτω από την αιχμή, αρχίζει και φαίνεται να αυτά είναι χαύλια, είναι δόντια κάπρου. Είναι οι χαυλιόδοντες που λέμε του κάπρου, μαζί με κομμάτια του κρανίου του νεκρού. Εκεί καταλάβαμε, πέρα από το γεγονός ότι θα είναι η ανασκαφή επίκειται δύσκολη, διότι βλέπετε την κατάσταση, έτσι. Βλέπετε την κατάσταση. Κομματάκι, κομματάκι. Θα δείτε πώς έχει γίνει μετά. Εδώ οι αγαπητοί συνάδελφοι, βλέπετε ότι ο Αντώνης κάβει με το καλαμάκι, ο Στάθης με το χέρι ουσιαστικά. Απομακρύνουν τα χώματα σιγά σιγά και περισυλλέγουν ότι είναι, το οποίο καταγράφεται και σημειώνεται στο ημερολόγιο και φωτογραφίζεται κλπ. Και εδώ πέρα βλέπετε την κατάσταση του νεκρού, έτσι. Αυτό είναι. Πρόκειται για μια πρωτογενή ταφή, είναι ότι έχει απομείνει το κοκκινόχωμα ή ο φυσικός βράχος, τέλος πάντων, είναι και πάλι καθαρίστηκε σε τέτοιο βαθμό. Δηλαδή, ξέρουμε τη στάση του, θα δείτε τώρα πώς είναι. Και ξέρουμε ότι είναι και πρωτογενής αυτή η ταφή. Βρέθηκε δίπλα του. Στο κάτω μέρος δυστυχώς έχουν όλα το χρώμα του χώματος και δεν φαίνονται ακόμη, δεν φαίνονται καθαρά εδώ. Είναι και τα αγγεία του. Και δίπλα στα αγγεία βρέθηκαν και αιχμές ηλίθινας. Προσέξτε τώρα, έχουμε και παράλληλα τα ηλίθινα. Με τα ηλίθινες αιχμές βελών, έτσι, από πυρητόλιθο. Εδώ είναι όπως αποτυπώθηκε σχεδιαστικά. Αυτό το σχέδιο μας το ψηφιοποίησε η Διονυσία Εκείνα που την είχαμε στην υπηρεσία μέχρι πρότινος. Εκεί που βλέπετε τον γκρίζο, τον κύκλο, εκεί που βρέθηκαν τα κάβλια με τα οστά του κρανίου. Και εκεί βλέπετε τα χέρια του. Δηλαδή αυτός ήταν βαλμένος έτσι, το πάνω μέρος ήταν σε ύπτια θέση και τα πόδια του σε πλαγιαστεί, σαν να ήταν ξαπλωμένος έτσι. Πώς ξαπλώνουμε καμιά φορά στο κρεβάτι έτσι και βάζουμε τα πόδια μας στην άκρη. Δεν είναι η θέση ούτε ύπτια, ούτε εμβριακή. Είναι συναισθαλμένη, ας την πούμε, η στάση του, έτσι. Εκεί που είναι τα πράσινα βλέπετε επίσης και τα αγγεία σε την κατάσταση. Αυτό μπορεί να γίνει από μετακίνηση εδαφών, του εδάφους, μετακίνηση του εδάφους. Κοιτάξτε, το ότι είχε μείνει τόσο. Ότι είχε πολύ μικρή επίχωση, σίγουρα μπορεί να έχει γίνει κάτι τέτοιο. Βρέθηκε σχεδόν επιφανειακά αυτός. Μπορεί να έχει αποκλειθεί, μπορεί να έχει αλλά μπορεί να μας πει και η φροσύνη μετά. Δεν ξέρω πώς γίνεται και πώς επιδράει το χώμα. Κάποια στοιχεία ανατομικά τα βρήκαμε σε συνάφεια, που σημαίνει ότι δεν είχαν μετακινηθεί. Το κάτω μέρος της θήκης ήταν. Τα πόδια του ήταν σε ανατομική συνάφεια που λέμε. Δηλαδή ταιριάζανε έτσι όπως έπρεπε να είναι, εκεί τα βρήκαμε. Από την έγινα που έχουμε παρόμοια επαφή, βλέπετε λίγο τώρα που φαίνεται καλύτερα, δηλαδή το μυριαίο κλπ. Πώς είναι το κεφάλι του, τα χέρια του, πώς ήταν πάνω εδώ στην περιοχή, στο κάτω μέρος του θώρακα, στο διάφραγμα. Αυτή ήταν η κατάσταση. Και κατάφεραν τα παιδιά, χάρη στην εμπειρία και στην υπομονή τους βέβαια, και στις μέρες που διήρκεσε, έστω να έχουμε αυτή την εικόνα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να ξέρουμε τι γίνεται. Αυτά είναι τα κτερίσματά του. Ένα ξύφος τύπου ΣΕ, 3 αιχμές από πυρητόλιθο. Βλέπετε και την αιχμή του δώρατος, που λέγεται τύπου ΣΕΣΛΟ ή τύπου 1 που έχει καταταγεί στην αρχαιολογική έρευνα, και την κεραμική, η οποία βεβαίως, τέλος πάντων, ήταν η εικόνα σου θύμιζε πράγματα τα οποία βρίσκονταν. Τα
θα ξέρεις από την ελληνική προϊστορία, θα ξέρεις δηλαδή από την περίοδο πρώτων μικηναϊκών χρόνων, αλλά εδώ πέρα δεν είναι έτσι τόσο απλά τα πράγματα. Δεν είναι τόσο απλά. Και λόγω της βιβλιογραφίας και λόγω των τύπων αυτών έτσι όπως βρεθήκαμε. Υπάρχουν διάφορες ασυνέπειες. Ήταν μια πολύ δύσκολη κατάσταση, γενικά. Λοιπόν, βλέπετε διάφορα παράλληλα, δεν ακριβώς, αλλά είναι αυτού του τύπου. Λοιπόν, παρόμοιες λοιπόν ταφές, σαν και αυτήν, έχουν εντοπιστεί τόσο στην υπηρετική Ελλάδα όσο και στη Λευκάδα. Ωστόσο, καμιά δεν παρουσιάζει τέτοια πληρότητα ως προς τον οπλισμό του. Όσον αφορά το ξύφος, είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι αυτός ο τύπος καλύπτει μια ευρεία χρονική περίοδο μέσα στην ιστεροελλαδική περίοδο, τη λεγόμενη μικηναϊκή περίοδο, φτάνοντας ακόμη και στο 13ο αιώνα. Σύμφωνα με τα αποτελέσματα μάλιστα ανασκαφικής διερεύνησης από τον Αείμνηστο Ζαφυρόπουλο στην Αχαΐα. Αποτελεί παραλλαγή εξέλιξη του τύπου ΣΕ. Εγώ σας έχω βάλει και διάφορα. Το μεσαίο είναι από τον τάφο του περίφημου γρίπα πολεμιστή στην Πύλο. Και βλέπετε, τέλος πάντων, πώς είναι η ύλη, τα καρφιά πώς προσαρμόζονται. Αυτό το ψήφος ξεκινάει και καταλήγει τριγωνικό στην ακμή του. Ακριβώς το ίδιο. Πρόκειται περί της ίδιας δηλαδή, τεχνολογίας περί του ίδιου τύπου, ο οποίος εξελίσσεται σιγά σιγά αλλά και πολύ αργά, όπως όλα τα μεταλλικά. Παράλληλα, επίσης έχουμε και στην Ιθάκη, που βρίσκεται σήμερα στο Βρετανικό Μουσείο. Αυτά χρονολογούνταν αποκλειστικά και μόνο λόγω τυπολογίας, δεν μας ήταν δηλαδή ως προς αυτό χρήσιμο. Στη μεταβατική περίοδο, εκεί πέρα 1600, γύρω στο 1600-1500. Ενώ και πρόσφατο έβριμο από τη Λευκάδα έχει επίσης χρονολογηθεί πάλι βάσει τυπολογικών κριτηρίων. Ωστόσο, όπως επισήμανα ήδη, ο τύπος είναι σαφώς μια εξέλιξη του τύπου ΣΕ, με ιδιαίτερα τονισμένη την κεντρική του νεύρωση και μειωμένο μήκος σε σχέση με τα παραδείγματα των ασφαλώς χρονολογημένων ψηφών του τύπου αυτού και του στατικούς περιβόλους των Μικηνών. Βλέπετε και άλλους τύπους τέτοιων ψηφών της ίδιας κατηγορίας, πόσο μητερά είναι. Δεν είναι αναγκαστικά μόνο για να τρυπάσει αυτά τα ξύφη, είναι και για να κόβουνε. Έτσι. Βλέπετε μάλιστα και στο μακρύ το ψήφος, εδώ, και στο δικό μας, είναι και αυτή που κάνει περίπου έχει χρησιμοποιηθεί, δεν είναι αυτό. Δεν ήταν κάτι δηλαδή λειτουργικό, το οποίο το χρησιμοποιούσε σε παρελάσεις, εδώ στο τοπικό ή τέτοια πράγματα στις ερωτές. Αυτό έχει χρησιμοποιηθεί. Έχει και χτυπήματα πάνω. Σε μικροσκόπια δηλαδή που το έχουμε κοιτάξει, με την κυρία Ζαφύρα στο εργαστήριο συντήρησης, έχει χτυπήματα. Θα έρθουν τώρα για το Δημόκριτο να τα δουν αυτά, προκειμένου να έχουμε και μια σχετική ανάλυση όσον αφορά τα ίχνη που σώζει πάνω. Εκτός των άλλων. Επίσης, ξύφη τέτοιες κατηγορίες έτσι, έχουμε ακόμη και από την Ιταλία και τη Σικελία τέτοιου τύπου. Είναι δηλαδή μια τεχνολογία ευρύτερα διαδεδομένη. Απεικονίζονται επίσης παράγματα τοιχογραφιών των ανακτορικών χρόνων, δηλαδή του 13ου αιώνα, έτσι, και σε σφραγιδόλιθους επίσης μικηναϊκούς. Με κορυφαία την απόδοση στο σφραγιδόλιθο από τον γρίπα πολεμιστή. Θα την έχετε δει και όλοι. Αυτή παντού έχει δημοσιευτεί, σε εφημερίδες, περιοδικά, παντού. Σαν σπουδαίο έργο τέχνης κιόλας, εκτός των άλλων. Ενώ δεν λείπουν και παρόμοια παραδείγματα λοιπόν από τη Δύση. Τα φες πολεμιστών, τώρα να περάσουμε και στην αιχμή μας του Σέσκλου που λένε του Δόρατος, με αιχμές δωράτων τύπου Σέσκλου έχουν ανασκαφεί σε μια εκτεταμένη γεωγραφική περιοχή που περιλαμβάνει την Πελοπόννησο, Λακωνία, Αρκολίδα, την Αττική, τη Βιωτία, τη Λευκάδα, πλέον και την Κεφαλονιά. Ωστόσο, η ύστερη μεσοελλαδική χρονολόγηση, η πρώιμη ας το πούμε χρονολόγηση για να το έχουμε στο μυαλό μας, βασίζεται κυρίως στα πρώτα δείγματα που βρέθηκαν στο Σέσκλο και στις Μικήνες. Έτσι. Το οποίο είναι και αυτό πολύ σημαντικό κρατούμενο στην έρευνά μας, διότι διαπιστώσαμε ξαφνικά ότι δεν υπάρχει από πουθενά αλλού επιβεβαίωση αυτών των πραγμάτων. Δηλαδή, ο ένας παραπέμπει στον άλλον για να φτάσουμε στις αρχές του 20ου αιώνα, τέλη 19ου, 20ου στο Τζούντα και λίγο πιο μετά. Από την άλλη τώρα, οι πυρητολιθικές αιχμές των βελών, εδώ βλέπετε πως είναι και αυτά του Σέσκλου, έτσι, που είναι και αυτές έχουν μια δική τους τυπολογία. Και βλέπετε και από κάτω από την ειδική χρονολόγηση και από την ειδική μονογραφία, από τη μονογραφία δηλαδή που υπάρχει, από την ειδική μελέτη, πώς θεωρείται ότι δεν ξέρουμε ούτε από πού ξεκινάει, ούτε πότε καταργείται, στο πούμε η κρίση της. Επομένως και αυτό είναι ένα κρατούμενο, ήταν ένα κρατούμενο στην προσπάθειά μας να δούμε τα πράγματα. Οι πυρητολιθικές λοιπόν, πάμε λίγο εκεί, θα σας δείξω και αυτό. Οι πυρητολιθικές λοιπόν αιχμές βελών
Έχουμε μέταλλα, έτσι, έχουμε και πυρητόλιθο από την άλλη πλευρά. Είναι αυτά τα τρία που βλέπετε, αυτά τα τρία βέλη αυτά. Θα έχει και τον τόξο του βέβαια, αλλά αυτά από οργανικό υλικό εξαφανίστηκαν. Είναι τα μόνα παραδείγματα, συγγνώμη, μπορούν να χρονολογηθούν πάρα πολύ καλά μέσα στην ιστεροελλαδική περίοδο, μέσα στην οικοινωνική περίοδο δηλαδή αυτά. Ήδη αρχίζουμε και έχουμε και αυτό που λέμε inconsistencies μέσα στον τάφο, ασυνέπειες δηλαδή, μέσα στο υλικό. Τώρα, όσον αφορά το πρόσφατα τώρα να καλυφθέν δίδυμο φρέαρ εξόρυξης πυρητολίθου στη Λακκύθρα, αυτό που σας είπε και η Ελένη πάλι με υπόδειξη, χρονολογούμενο στη μεταγενέστερη φάση της ύστερης εποχής του Χαλκού, δηλαδή τη μετά τα Ανάκτορα, το 12ο αιώνα, 1200 με 1100, μαζί με τα τελετουργικά του χαρακτηριστικά, εκεί είναι σαν να γίνονται τελετουργικά. Πραγματικά, θα το δούμε όταν έρθει η ώρα του και αυτό, αλλά είναι μια άλλη ασύλληπτη κατάσταση εκεί. Καταδεικνύει τη σημασία του πυρητόλιθου τόσο ως διαδικασία εξόρυξης, όσο και ως υλικό με υψηλό συμβολισμό. Όσον αφορά τώρα τα σχήματα της κεραμικής, παρουσιάζουν μοναδικότητες, έτσι, είναι μοναδικά, δεν βρίσκεις παράλληλα να πεις έστω αυτή την τυπολογία, θα μπορέσω να κάνω κάτι. Ο πυλός είναι χειροποίητα και ο πυλός είναι τοπικός, είναι μια από τις αναλύσεις που μας έκανε ο Νίκος, ο Ζαχαριάς. Η παρουσία λοιπόν τόσο των λίθινων όσο και των μεταλλικών όπλων που έχει διαπιστωθεί και αλλού και σε άλλες περιοχές του Αιγαίου δεν είναι κάτι ασυνήθιστο. Δεν είναι ασυνήθιστο ούτε στην Ευρώπη ούτε στον ευρωπαϊκό χώρο. Και μάλιστα εκεί και εκτός ταφικών συμφραζόμενων και σε ταφικά και σε μη ταφικά συμφραζόμενα. Εδώ στα αριστερά βλέπετε ένα πεδίο μάχης που έχει στην Νότια Γερμανία, λέγεται το Lenz, μια κοιλάδα, όπου έχουν εντοπίσει χιλιάδες σκελετούς και τα ποτάμια βγάζουν εκεί, και όπου θεωρείται ότι έχει γίνει μια μάχη γύρω εκεί στο 1200, στην οποία βρίσκουν όπλα, χάλκινα, σπαθιά, ξύφη, δώρατα κλπ. Βρίσκουν αιχμές βελών από πυρητόλιθο και από μέταλλο. Κοιτάξτε, από ποιος θεωρεί ότι ο πυρητόλιθος δεν είναι κάτι που δημιουργεί, που είναι φωνικό, από εκεί προέρχεται αυτό το οστό με την γιατρή μέσα, έτσι. Από βέλος πυρητολίθου, ναι. Είναι αυτό. Δεν ξέρω τι είναι. Δεν θυμάμαι αυτό τι είναι. Απλώς εμένα μου έκανε εντύπωση πως έχει διατρήσει το... Και μάλιστα από ό,τι φαίνεται από πειράματα που έχουν κάνει, ότι οι αιχμές από λίθο είναι πολύ πιο φωνικές από τις άλλες αιχμές. Δημιουργούν μολύνσεις και μεγαλύτερα προβλήματα, οπότε... Σπάνε μέσα. Τελειώνει, ναι. Δημιουργούν μεγάλη πληγή. Ναι. Τα ξύφη και γενικά τα όπλα δεν είναι κάτι μοναδικό σε αυτόν τον τάφο έτσι, στην Κεφαλονιά. Έχουν βρεθεί και σε άλλους τάφους στο νησί. Σας δείχνω εδώ τα διακάτα που είναι στην Κρανιά, στην περιοχή της Κρανιάς, έτσι, από την ιστεροελλαδική Τριαγά, από το 1200-1100 π.Χ. Έχουν βρεθεί στη Λακκύθρα επίσης. Πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Υπάρχει στο Βρετανικό Μουσείο, εκτός από εκείνο που είδαμε και αυτό εδώ, το οποίο ενδέχεται να είναι από την Ιθάκη, αλλά ενδέχεται να είναι και από τα Μαζαρακάτα. Και επίσης και στην γειτονική μας Ιθάκη έχουμε και ένα ξύφος πάλι, αποτμήματα ξύφους από το σπήλαιο του Λοΐζου, τα οποία θεωρείται αυτή αυτού του τύπου ναού τέλος πάντων, και αυτό στο 12ο αιώνα χρονολογείται. Επίσης έχουμε και άλλου τύπου αιχμές βελών, άλλης τεχνολογίας, έτσι, που σας είπα και πιο πριν, από τα μεταξάτα αυτά. Όσον αφορά τα χάβλια του κάπου που είδαμε πιο πριν, εδώ βλέπετε πια στο εργαστήριο, αυτό με την έστειλε τη φωτογραφία η Προσύνη, πώς τα καθάρισε, πώς συγκολήθηκαν ίσως κάποια από αυτά. Έχει και την κάτωση αγώνα του κάπου προκειμένου από που προέρχονται αυτά τα πράγματα. Βλέπετε πώς μπορούσαν να τοποθετούνται στο κράνος. Αυτό το κράνος είναι βέβαια αρκετά προγενέστερο, είναι από την ταφή της Αίγινας, αλλά σας έχω και δίπλα και άλλες παραστάσεις από... Εκείνο πάνω είναι αποχαιρετική κεραμική και από το ακροτήρι, έτσι, μέσα στο 1600 εκεί π.Χ. και από το Τύρινθα επίσης. Έχουμε αυτό το τύπο κράνος, όπου γέμιζε με... Το θέμα με αυτό εδώ είναι ότι ενώ υπάρχει ο αριθμός των δοντιών που επαρκούν για να δημιουργηθεί ένα οδοντόφρακτο, όπως λεγόταν, κράνος, αυτά δεν είναι επεξεργασμένα.
Το οποίο βέβαια βρεθήκαμε μαζί με το οξτά του κρανίου, το οποίο σημαίνει ότι κάπου εκεί ήταν αυτό γύρω-γύρω. Δεν μπορεί με κάποιον άλλο. Άρα, μήπως έχουμε και κάποια άλλη τεχνική κατασκευή των οδοντόφρακτων κρανών. Αυτό θα το δούμε. Αυτό μένει και αυτό να το δούμε. Και τέλος, επειδή μιλάμε για κράνη, απλώς για την ιστορία, ότι δεν είναι το μόνο κράνος που έχει βρεθεί στην Κεφαλονιά, έτσι. Έχει βρεθεί ο τύπος αυτού του κράνους που βλέπετε στην περιοχή της Λακήθρας. Εγώ το λέω προς προβληματισμό απλώς αυτό, για το τι σημαίνει Κεφαλονιά, για το τι σημαίνουν μεσογειακά δίκτυα και για το τι σημαίνει θάλασσα γενικά, Ανατολική Μεσόγειος, Κεντρική Μεσόγειος, και ότι επικοινωνούσαν πάρα πολύ έντονα από τότε. Οι παραστάσεις που βλέπετε αυτές είναι από το Μεντινέτ Χαμπού, από το νεκρικό ναό του Ραμσί του Τρίτου στην Αίγυπτο, και είναι οι γνωστές αυτές απεικονίσεις των επιδρομών των λαών της θάλασσας. Έτσι. Κάποιοι από αυτούς φέρουν αυτό το κράνος. Το κράνος αυτό έχει βρεθεί στην Αχαΐα, το βλέπετε πάνω όπως είναι σε καλύτερη κατάσταση, και στη Λακήθρα. Αυτά τα κομμάτια κάτω. Υπάρχει ειδική δημοσίευση που αποδεικνύει ότι προέρχονται από αυτόν τον τύπο κράνους με λαφρύ, όπως το βλέπετε ακριβώς εδώ. Αυτοί σχετίζονται με την κατάρρευση, όπως λέγεται, του πολιτισμού στην Ανατολική Μεσόγειο. Έτσι, είναι μεγάλες επιδρομές που γίνονταν από την νότια Μικρασία, από την Κιλικία, Συροπαλαιστινιακή αρχή, μέχρι και την Αίγυπτο, μέχρι που οι Αιγύπτιοι, ο Ραμσής, ας πούμε, κατάφερε και τους νίκησε, έστειλε τους Πελεσέκ, τους Φιλιστέους, τους εγκατέστησε στην Παλαιστίνη, και υπάρχουν μετά οι Φιλιστέοι, οι οποίοι είπαμε, έτσι, είναι αυτοί που φέρουν κεραμική σαν τη Μικηναϊκή. Την παράγουν επί τόπου, έτσι. Δεν είναι Μικηναϊκή, αλλά είναι σαν τη Μικηναϊκή, ήταν ομοιότυπη σχεδόν. Και τι είναι αυτοί, Μικηναίοι, Αιγαίοι πληθυσμοί πιθανότατα, έτσι όπως το βλέπω εγώ δηλαδή αυτό το πράγμα και όπως το βλέπει και η έρευνα, οι οποίοι είχαν υιοθετήσει Μικηναϊκούς τρόπους. Μπορεί να είναι τελευταία η Χεταίοι. Η Χεταίοι καταρχάς είναι κάτι πολύ ευρύτερο. Δεν κάνω εγώ τον ειδικό, γιατί υπάρχουν άλλοι ειδικότεροι, αλλά άμα δείτε το βιβλίο του Κοπανιά, το Αρχιγιάβα, εκεί θα καταλάβετε. Είναι κάτι πολύ πιο σύνθετο. Είναι ανοιχτά αυτά τα κράνια από πάνω. Λογικά όχι, γιατί καταρχάς όλα τα κράνια είχαν μια. Πώς να το πω, πρέπει να είχαν κάποιο δέρμα για να. Δεν μπορεί να ήταν. Ναι, αυτό. Όχι, στην Κεφαλονιά δεν έχει βρεθεί σε καλή κατάσταση, είναι εκείνα που σας δείχνω. Τα ψήφιματα που βρίσκουμε στο κάτω μέρος. Αλλά σύμφωνα με αυτά που έχουν βρεθεί στην Αχαΐα, τα οποία ανήκουν με βεβαιότητα σε αυτό το δίνημα, δημιουργείται ένα τέτοιο κράνος. Λοιπόν, όλα αυτά λοιπόν μας είχαν προβληματίσει. Ξέραμε ότι δεν είμαστε σε πολύ πρώιμη περίοδο, αλλά δεν φανταζόμασταν και αυτό που θα μας έβγαζε τα αποτελέσματα ο Νίκος, ύστερα από δείγμα που πήρε στη συνεργασία με τη Φροσύνη. Ο σκελετός λοιπόν αυτός χρονολογείται στην Ιστερεοελλαδική, όπως λέμε, 3β περίοδο, αν το συγχρονίσουμε, γύρω στο 1250, το 13ο αιώνα, δηλαδή την περίοδο των Ελεκτόρων. Και είναι σύγχρονος με τα ανάλογα στο γειτονικό, στο θολωτό τάφο και στον παρακείμενο πιστό Θαλαμωτό. Γιατί και από εκεί υπήρχαν δείγματα. Έτσι. Έχουμε λοιπόν μεγάλα αρχιτεκτονήματα, στο πούμε έτσι, αρχιτεκτονικούς τύπους που χρησιμοποιούν το στάφι, όπως είναι ο θολωτός τάφος που είναι μια μνημειώδης έτσι κατασκευή. Έχουμε δίπλα του τον κλειστό Θαλαμωτό και στην απέναντι πλευρά, στην άλλη άκρη, έχουμε αυτή την ταφή, έτσι. Αυτή την ταφή. Εδώ θα το ξεπεράσω λίγο αυτό. Η οποία μάλιστα ύστερα και από την, άμα κάνουμε και την ανάλυση ορατότητας, βλέπει και όλη αυτή την περιοχή, έτσι, πάνω στον ένα και λοιπά, είναι δηλαδή σε ένα σημείο περίοπτο, έτσι κάπως. Συγκεντρώνει και στοιχεία τα οποία βρίσκουμε και στον ελλαδικό χώρο, δηλαδή στην πλαγιά κάποιου βουνού, σε κάποιο πλάτωμα, σε έναν δρόμο που περνάει μπροστά, που θα πέρναγε και τότε καθώς οδηγούσε στο Χαράγκι, έγινε η συγκεκριμένη ταφή. Η ταφή των Πρώνων, λοιπόν, σύγχρονη με τις ταφές στον ευρισκόμενο στην νότια πλευρά του λόγου θολωτό και κλειστό Θαλαμωτό τάφο, ακριβώς εντάσσεται σε ένα πνεύμα το οποίο συνιστά αυτό το πνεύμα. Είδαμε ότι έχει πολλά αρχαϊκά, στο πούμε, μέσα του στοιχεία. Αποτελεί λοιπόν αυτό το πνεύμα μια παρατεταμένη μεσοελλαδική περίοδο μέσα στην Ιστεροελλαδική. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος συντηρούνται παραδοσιακά στοιχεία
Ενώ παράλληλα έχουν αρχίσει και έρχονται στο νησί και άλλα στοιχεία, τα οποία σχετίζονται με το μικηναϊκό πολιτισμό. Μην ξεχνάμε ότι και στην Κεφαλονιά η κεραμική της, η μικηναϊκή, είναι και αυτή τύπου μικηναϊκής. Δηλαδή κατασκευάζεται στη συντριπτική πλειονότητα εδώ, στο νησί κατασκευάζεται αυτή. Δεν έχουμε τόσες πολλές εισαγωγές. Τώρα κάτι βλέπουμε με τη μελέτη που κάνουμε στους τάφους των μεταξάτων, σε κάποιους μάλιστα που μοιάζουν με τους ελλαδικούς τάφους. Η κεραμική της Κεφαλονιάς είναι κεφαληνιακή κεραμική. Και αυτό το είχε πει και πρώτος ο Μαρινάτος, έτσι. Είναι κεφαληνιακός ο χαρακτήρας της κεραμικής. Ενώ και στην ανασκαφή της ρίζας που είχε κάνει ο Βασιλάκης, το ίδιο στο άρθρο που έχει δώσει, μιλάει και αυτός για κεφαλινο-μικηναϊκά στοιχεία κατά το ιταλο-μικηναϊκά στοιχεία. Η αναγωγή λοιπόν στο παρελθόν θα λέγαμε ότι είναι που χαρακτηρίζει αυτή την ταφή. Έτσι. Εδώ βλέπετε αυτά που λέγαμε τις λακκύθρες και τα υπόλοιπα στόχους. Και γενικά στην Κεφαλονιά φαίνεται επίσης από την ανάλυση του οικιστικού προτύπου, στο οποίο έχουμε λειτουργήσει, ότι η διασπορά δηλαδή των οικισμών, των θέσεων, τάφων κλπ. Ότι δεν υπόκειται σε κάποιο pattern, ας πούμε. Ότι υπάρχει μια γενικότερη τυχαιότητα, όπως λέει, randomness, όπως λέγεται, όπως δίδουν οι αναλύσεις των γεωπληροφοριακών συστημάτων. Το οποίο σημαίνει ότι δεν υπάρχει και κάποιο κέντρο το οποίο κατευθύνει προς τα κάπου ή που μαζεύει τα πράγματα ή γενικά που δημιουργεί ανισορροπίες στον χώρο. Το βλέπετε και αυτό εδώ, έτσι. Με διάφορες βαθμονομήσεις έχουμε την περιοχή της Λιβαθούς στα αριστερά πάντοτε και την περιοχή των Πρώνων στα δεξιά. Βλέπετε λοιπόν ότι και στην περιοχή των Πρώνων έχουμε ουσιαστικά δύο μεγάλες συγκεντρώσεις. Αυτά μιλάμε για πυκνότητες, έτσι τώρα. Βλέπετε τι γίνεται στην περιοχή της Λιβαθούς που είναι πρωτοφανές αυτό. Αυτό είναι εντάξει. Αυτό το πράγμα που γίνεται λόγω θέσεων, νεκροταφείων, διάφορες ιστορίες εκεί. Αλλά βλέπετε και εδώ αυτό το πολύ ενδιαφέρον. Το ένα είναι το ύψος. Αυτά έχουν δημιουργηθεί βάσει των θέσεων, των δημοσιευμένων έτσι, και των χρονολογιών που έχουν δοθεί σε αυτά. Αυτά φαίνονται λοιπόν κάποιες πυκνότητες από τη μία πλευρά, αλλά όταν προσπαθούμε να δούμε αν υπάρχουν clusters, δηλαδή αν υπάρχουν συγκεντρώσεις, ας το πούμε έτσι, συγκεντρώσεις στο χώρο, αυτό το πράγμα δεν προκύπτει. Σου βγάζει ότι είναι random, τελείως το πρότυπο. Λοιπόν, και κλείνοντας, να πούμε μερικά πραγματάκια, απλώς θεωρητικά, για το τι σημαίνουν όλα αυτά, έτσι. Λοιπόν, δεν πρέπει να μας διαφεύγει λοιπόν ότι ως προς την ταφική εικόνα του συγκεκριμένου νεκρού αλλά και του όποιου νεκρού καθοριστικό ρόλο θα διαδραματίζουν και αντιλήψεις της ομάδας, έτσι, η γενικότερη κοσμοθεωρία ή και επιδιώξεις του κύκλου των συγγενών. Σε άλλες περιπτώσεις των επίδοξων διαδόχων, ακόμη και της ευρύτερης ομάδας. Και τούτο γίνεται στον χρόνο που μεσολαβεί έτσι μεταξύ της πρόθεσης και του ενταφιασμού. Από τη στιγμή που θα ταφεί ο άνθρωπος δεν τα βλέπει όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό θα το δεις από τη στιγμή της πρόθεσης, όταν γίνεται η πρόθεση του νεκρού και όταν αυτό μεταφέρεται για την ταφή. Βλέπεις τα χρυσά και τα αργυρά και τα όπλα και ό,τι βλέπεις γύρω-γύρω του. Από εκεί και πέρα αυτό θάβεται και μένει στην αιωνιότητα και στη μνήμη μόνο. Και από εκεί και πέρα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η μνήμη. Ο θάνατος συνδέεται άρρηκτα με την πολιτισμική μνήμη. Και γιατί συνδέεται αυτό που λέμε με τη μνήμη? Γιατί είναι η απόλυτη τομή στην ζωή του ανθρώπου. Είναι το μόνο ίσως σημείο στη ζωή, και το λέω έτσι στη ζωή, στο οποίο καταλαβαίνεις ότι υπάρχει ένα πριν και ένα μετά. Ότι εκεί τα πράγματα ολοκληρώνονται. Ότι κάτι άλλο ξεκινάει. Και όσον αφορά τις κοινωνίες, από εκεί και πέρα εκκινεί και η προσπάθεια γεφύρωσης με το παρελθόν ή αυτό που λέμε damnatio. Το σβήνω το παρελθόν, αναλόγως του τι θέλει. Του τι θέλουν οι κοινωνίες και του τι θέλουν οι άνθρωποι να δείξουν, έτσι. Συνιστά λοιπόν μοναδική τομή στον χρόνο, η γεφύρωση του χάσματος, είναι η σύνδεση του πριν με το μετά και η νοηματοδότησή του που προσλαμβάνει ιδιαίτερη σημασία. Και κλείνω με μία σκηνή από τον κινηματογράφο, από τον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών ήταν, μια πολύ ωραία σκηνή και μια αρχαιολογικότερη θα έλεγα σκηνή, όπου ο γέρον βασιλιάς, ο γυραιός βασιλιάς κρινεί το γιο του. Δεν μιλάμε μόνο για το τοπίο, έτσι, για τις
αυτά τα λουλούδια της μνήμης, δεν μιλάμε για τους τύμβους των προγόνων, αλλά και για αυτά που λέει. Και τι λέει συγκεκριμένα? Από τη μια πλευρά εκφράζει τον πόνο του γονιού που χάνει το παιδί του, ότι δεν πρέπει οι γονείς να θάβουν τα παιδιά τους. Και από την άλλη λέει τελειώνει η γενιά μου εδώ πέρα. Είναι αυτή η τομή που λέμε έτσι, στον χρόνο. Αυτό εδώ νομίζω εγώ. Αυτή η εκπληκτική εικόνα εδώ πέρα που βλέπουμε, ότι συνοψίζει τα πάντα και δείχνει και την ευφυΐα του σκηνοθέτη κάποια στιγμή και των συμβούλων του σκηνοθέτη σε αυτές τις πολύ μεγάλες δημιουργίες. Και ήρθε η ώρα νομίζω να συνεχίσει και η Εφροσύνη. Και πολύ μεγάλο το βάρος της τιμής και της ευθύνης. Λίγο πιο κοντά μου φαίνεται στο μικρόφωνο. Δεν ακούμε καλά. Με ακούτε τώρα? Μιλάω πιο χαμηλόφωνο από το προϊστάμενο. Έλεγα λοιπόν, ξεκίνησα να λέω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ απόψε. Νιώθω πάρα πολύ μεγάλη τιμή και ευθύνη που θα σας μιλήσω για αυτό το πολεμιστή της εποχής Χαλκού, που ελπίζω να ξαναζωντανέψει δυνατά απόψε μέσα από την μελέτη και την παρουσίαση των αποτελεσμάτων της μελέτης μας. Έχουν περάσει πάνω από 10 χρόνια από τότε που ήρθα πρώτη φορά στο νησί. Προϊστάμενε, προηγούμε. Δούλεψα ως συμβασιούχος σε ένα τεχνικό έργο και από εκεί και μετά κάτι μαγικό συνέβη και συνέχισα να έρχομαι. Και είναι πραγματικά πολύ συγκινητικό που είμαι σε αυτή την αίθουσα σήμερα εδώ, μαζί με αγαπημένους φίλους και συναδέλφους και με όλους εσάς που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Όπως είπαμε λοιπόν, είμαι οστεοαρχαιολόγος. Τι είναι όμως η οστεοαρχαιολογία? Η οστεοαρχαιολογία είναι ο κλάδος της αρχαιολογίας που γεφυρώνει τη βιολογία με τον πολιτισμό. Τι αναζητά ένας οστεοαρχαιολόγος και τι ακριβώς μπορεί να μάθει μελετώντας τα οστά από μια ανασκαφή? Πάρα πολλά πράγματα είναι η αλήθεια, όπως το φύλο και την ηλικία του ανθρώπου, το ύψος του και την γενικότερη σωματική του διάπλαση, την φυσική του δραστηριότητα ακόμη, αν είχε τραυματισμούς, κατάγματα κτλ. Παρατηρούμε τα δόντια και βλέπουμε και τις οδοντικές παθήσεις. Μπορούμε να δούμε ένα μεγάλο μέρος των ασθενειών τις οποίες ενδεχομένως να υπέφερε αυτός ο άνθρωπος. Σε κάποιες περιπτώσεις μπορούμε να μάθουμε και την αιτία του θανάτου. Είναι πολύ ενδιαφέρον ότι μπορούμε να δούμε αν αυτός ο άνθρωπος έπαιρνε ιατρική φροντίδα για τα τραύματά του και στη συνέχεια με τη χρήση κάποιων πιο εξειδικευμένων αναλύσεων μπορούμε να μάθουμε πράγματα για τη διατροφή του, για την καταγωγή του, για τις μετακινήσεις του. Θα μπορούσε να αναρωτηθεί κανείς και τι μας ενδιαφέρει. Τι μας ενδιαφέρει ένας άνθρωπος πριν 3.000 χρόνια, αν είχε αρρωστήσει ή τι έτρωγε. Ναι, και ως μεμονωμένη πληροφορία αυτό, αν το ρωτάει κανείς, ενδεχομένως να έχει δίκιο. Από μόνο του δεν μας ενδιαφέρει κάτι. Πρέπει όμως να σκεφτόμαστε πόσα πράγματα μπορούμε να μάθουμε για το παρελθόν με τον τρόπο αυτό άμεσα, δηλαδή από τον ίδιο τον άνθρωπο που δημιούργησε όλες τις αρχαιότητες που βλέπουμε στα μουσεία και κατασκεύασε και είναι στις πόλεις μας και τις βλέπουμε καθημερινά. Θα πρέπει επίσης να θυμόμαστε αυτό που λέμε πάρα πολύ συχνά, αλλά είναι πραγματικότητα, ότι η ιστορία γράφεται από τους νικητές. Επομένως, δεν μπορούμε να βασιζόμαστε μόνο στις πηγές και όπου αυτές υπάρχουν για να έχουμε γνώση ουσιαστική για το παρελθόν, γιατί αυτό που μας προσφέρουν οι πηγές είναι μονοδιάστατο, είναι η όψη αυτού που έγραψε την ιστορία. Επομένως, η οστεοαρχαιολογία θέλω να πιστεύω ότι δίνει φωνή και στους αφανείς ήρωες, στους σκλάβους, στους μετανάστες, στους πρόσφυγες, στους φυλακισμένους, στους περιθωριοποιημένους ανθρώπους. Ή ακόμη και να μην πάμε πολύ μακριά, έτσι, δίνει φωνή στα παιδιά και στους παππούδες, για τους οποίους δεν ξέρουμε ποτέ τίποτα, λες και δεν υπήρχαν στην αρχαιότητα ηλικιωμένοι. Το κέρδος
κέρδος όλων αυτών των πληροφοριών είναι το πλεονέκτημα να παρατηρούμε από μακριά τις κοινωνίες που ολοκλήρωσαν τον κύκλο της ζωής τους, είτε πετυχημένα είτε αποτυχημένα, με την παρεμβολή του ιστορικού χρόνου, από μια πολύ μεγάλη χρονολογική απόσταση δηλαδή, και να μπορούμε να αξιολογούμε πώς ένας τρόπος ζωής οδήγησε τα πράγματα στο ένα ή στο άλλο αποτέλεσμα. Οπότε να ξανακάνουμε τα ίδια λάθη με την γνώση όμως αυτή τη φορά ότι κάνουμε λάθη, να είμαστε συνειδητοί. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς μπορεί να σκέφτεστε αυτή τη στιγμή αν εμείς έχουμε το δικαίωμα να παίρνουμε τα κόκαλα, όπως λέμε, και να τα μελετάμε και να τα βάζουμε στα μουσεία και να περνάμε και να δείχνουμε και να βλέπουμε. Είναι σωστή αυτή η σκέψη και η επιστημονική κοινότητα αντιμετωπίζει αυτό το θέμα τα τελευταία χρόνια με έναν πάρα πολύ μεγάλο προβληματισμό. Είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα το Μουσείο Pitt Rivers στην Οξφόρδη, που σας δείχνω εδώ στην διαφάνεια, το οποίο ήταν γεμάτο από οστά και κυρίως κρανία ηθαγενών πληθυσμών, τα οποία μετά από πάρα πολλές πιέσεις αναγκάστηκε να απομακρύνει. Επομένως, τι κάνουμε? Τα μελετάμε τα οστά? Τα μελετάμε τα οστά, φυσικά, αλλά σεβόμαστε το γεγονός ότι πρόκειται για έναν άνθρωπο και όχι για ένα αντικείμενο. Τα βάζουμε στα μουσεία? Τα βάζουμε στα μουσεία με κάποιες προϋποθέσεις. Όταν μέσα από τα οστά φαίνεται η ιστορία της ανθρωπότητας και όχι για λόγους εντυπωσιασμού ή κυριαρχίας έναντι άλλων λαών ή έναντι και του ίδιου του παρελθόντος ακόμη. Εμείς ξέρουμε καλύτερα και άρα τα κάνουμε όλα καλύτερα. Και βέβαια η έκθεση των σκηνικών καταλήπων να πω ότι ρυθμίζεται από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Μουσείων, από τον ICOM, τώρα πια, αλλά και στην Ελλάδα έχουμε εξετάσει ξεχωριστά το θέμα αυτό και μπορεί να σας τύχει, αν πάτε σε κάποιο μουσείο που έχει καινούργια έκθεση με σκελετικά κατάλοιπα, να δείτε ένα κείμενο να προηγείται της έκθεσης, που θα σας προειδοποιεί για το τι πρόκειται να δείτε και θα σας εκθέτει και τον λόγο για τον οποίο έγινε με αυτόν τον τρόπο η μουσιολογική έκθεση. Και μετά λοιπόν από αυτή τη σύντομη εισαγωγή γενικά περί οστών, ας στρέψουμε το βλέμμα μας στον πολεμιστή μας. Θα σας παρουσιάσω απόψε την οστεοβιογραφία του και ελπίζω να τον δικαιώσω. Τι είναι η οστεοβιογραφία, τι θα πει αυτός ο όρος? Νομίζω είναι αυταπόδεικτο, είναι η ιστορία της ζωής όπως καταγράφεται στα οστά. Αυτή τη στιγμή στην Κεφαλονιά έχουμε πετύχει κάτι που είναι πραγματικά εντυπωσιακό και θα πρέπει να μας κάνει όλους περήφανους, και εμάς ως ειδικούς επιστήμονες και εσάς ως Κεφαλονίτες. Έχουμε καταφέρει σε ένα πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα από την ανασκαφή του τάφου αυτού να δημιουργήσουμε ένα πρόγραμμα μελέτης ολιστικό που περιλαμβάνει πλήθος αναλύσεων τελευταίας τεχνολογίας και στα σκελετικά αλλά και στα υπόλοιπα υλικά, που όμοιό του πραγματικά, πιστέψτε με, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Ή μάλλον, για να μην λέω ψέματα, υπάρχει ένα, θα έχετε ακούσει όλοι για τον πολεμιστή της Πύλου, τον περίφημο πολεμιστή του Γρίπα, αλλά η διαφορά είναι ότι εκεί η μελέτη δεν διενεργείται από το ελληνικό κράτος, διενεργείται και χρηματοδοτείται από το Πανεπιστήμιο του Σινσινάτι, από ένα αμερικανικό ίδρυμα. Επομένως, εδώ κάνουμε κάτι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό, με ελάχιστα οικονομικά μέσα και με πάρα πολύ προσωπική εργασία, όπως κάνουμε βέβαια όλοι στην ζωή μας. Και γι' αυτό λέω ότι πρέπει να νιώθουμε περήφανοι για αυτό το αποτέλεσμα. Τώρα, όσον αφορά τα σκελετικά, εκτός από την οστεολογική μελέτη που μας δείχνει το φύλο και την ηλικία και τη σωματική κατάσταση, εκτός από την παλαιοπαθολογική μελέτη που μας δείχνει τις ασθένειες, έχουμε και ένα πλήθος εξειδικευμένων βιομοριακών αναλύσεων που μας λένε όλα αυτά που υπάρχουν μεν, αλλά δεν φαίνονται απλά με το μάτι. Τι είναι αυτά? Είναι αναλύσεις σταθερών ισοτόπων, ραδιενεργών ισοτόπων, αρχαίου DNA, μελέτη των πρωτεϊνών, μελέτες φασματομετρίας και πολλές άλλες μελέτες,
Το μεγαλύτερο μέρος πραγματοποιείται αυτή τη στιγμή στην Αμερικανική Σχολή Κλασικών Σπουδών στην Αθήνα, αλλά συνεργαζόμαστε και με τα πανεπιστήμια της Στοκχόλμης, του Άμστερνταμ και το Πανεπιστήμιο της Βόνης στη Γερμανία. Τώρα, ευθύς εξ αρχής, ακούσαμε και από τον κύριο προστάμενο, είχαμε να αντιμετωπίσουμε ένα τεράστιο πρόβλημα με αυτό το σκελετό, και αυτό ήταν η κατάσταση διατήρησης των οστών. Μας είπε ο προστάμενος ότι η ταφή αυτή είχε ένα πάρα πολύ μικρό βάθος, ήταν σχεδόν επιφανειακή, που σημαίνει ότι δεν υπήρχε από πάνω πολύ χώμα να είναι σαν μαξιλαράκι να προστατεύει τα ευρήματα και κυρίως τα οστά που είναι πολύ εύθραυστα, με αποτέλεσμα να έχουν γίνει μικροσκοπικά κομματάκια, δηλαδή πάνω από 97% ήταν κάτω από 5 εκατοστά. Και να τονίσω, το ανέφερε ο κ. Προστάμενος, και να το τονίσω και εγώ από τη δική μου μεριά, πόσο πραγματικά τυχεροί είμαστε, γιατί και οι αρχαιολόγοι και οι εργατοτεχνίτες της ανασκαφής έκατσαν και κατέγραψαν και συνέλεξαν κομματάκι, χωρίς να έχουν και καμία ιδέα ότι αυτά θα είναι για μένα χρήσιμα ή δεν θα είναι. Το έκαναν με τον σεβασμό για τον οποίο σας μίλησα προηγουμένως, με επαγγελματική ευσυνειδησία και με προσωπική αξιοπρέπεια φυσικά, έτσι. Ας δούμε λοιπόν ποια ήταν κάποια από τα ερωτήματα που μας απασχόλησαν ώστε να γράψουμε αυτήν την οστεοβιογραφία. Είπαμε κάποια πράγματα για το πότε πέθανε, που ήταν το πρώτο φυσικά ερώτημα που υπήρχε. Ακούσαμε, επομένως δεν θα σταθώ ιδιαιτέρως, ότι έγινε και αυτό μέρος των χημικών αναλύσεων που πραγματοποιήσαμε, από το κολαγόνο των οστών το κάνουμε, και αυτό μας έδωσε την ηλικία το χρονολογικό πλαίσιο, ας πούμε, του δείγματος, όχι την ηλικία του ανθρώπου. Θα μιλήσω σε λίγο γι' αυτό. Είμαστε στην ιστοριολογική 3β2 που λέμε εμείς οι αρχαιολόγοι και εσείς δεν καταλαβαίνετε τίποτα. Τέλος πάντων, πάμε σιγά σιγά προς το τέλος της ανακτορικής περίοδου. Τουλάχιστον στην ηπειρωτική Ελλάδα. Στην Κεφαλονιά είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα, γιατί υπάρχει μια, δεν ξέρω, μετανάστευση, άνθηση, μετακίνηση πληθυσμών, δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται σε αυτή την εποχή. Λοιπόν, το επόμενο ερώτημα προστάμενε, εγώ είμαι αρχαιολόγος, δεν ξέρω από τεχνολογία. Λοιπόν, βλέπουμε καλά, έτσι. Λοιπόν, το επόμενο μας ερώτημα ήταν ποιο είναι το φύλο του ανθρώπου αυτού, και είμαι σίγουρη ότι όση ώρα μιλάμε έχετε στο μυαλό σας ότι πρόκειται για άντρα. Αυτό στην αρχαιολογία δεν είναι και ακριβώς αυταπόδεικτο, έπρεπε να το τεκμηριώσουμε, γιατί εκτός όλων των άλλων έχουμε και πάρα πολλά παραδείγματα στην Ευρώπη από γυναίκες που είναι θαμμένες με όπλα. Επομένως έπρεπε με κάποιο τρόπο να δείξουμε ποιο είναι το φύλο του. Τώρα, όσο και αν σας φαίνεται περίεργο, ο σκελετός ενός άντρα και μιας γυναίκας έχει πάρα πολλές διαφορές και έτσι μπορούμε στην αρχαιολογία να αποδώσουμε το φύλο. Εδώ όμως είχαμε το πρόβλημα της διατήρησης, όπως είπαμε. Και τι κάνουμε? Βάζουμε μπροστά τη βιολογία. Έρχεται η βιολογία να μας δώσει λύση και μάλιστα μας προσφέρει η βιολογία δύο τρόπους να λύσουμε αυτό το πρόβλημα της απόδοσης του φύλου. Ο ένας είναι το DNA, το ξέρουμε όλοι. Το DNA όμως αργεί πάρα πολύ να δώσει αποτελέσματα. Θα σας μιλήσω και λίγο παρακάτω για το τι ακριβώς κάνουμε με το DNA. Και έτσι σκεφτήκαμε να εφαρμόσουμε μία πολύ σύγχρονη μέθοδο, η οποία έχει σχεδόν 3 χρόνια μόλις που εφαρμόζεται στην βιβλιογραφία τη διεθνή, και η οποία χρησιμοποιεί τα δόντια. Δόντια ευτυχώς είχε ο πολεμιστής πάρα πολύ καλά και έτσι μπορούσαμε να εφαρμόσουμε αυτή τη μέθοδο, η οποία λέγεται μέθοδος της αμελογεννήνης. Η αμελογεννήνη είναι μία πρωτεΐνη
η οποία υπάρχει στην αδαμαντίνη των χοντριών μας και η οποία έχει διαφορετική χημική σύσταση ανάμεσα στους άντρες και στις γυναίκες. Έγιναν λοιπόν οι αναλύσεις από την συνεργάτηδά μας στο Πανεπιστήμιο της Βόνης και αποδείχτηκε ότι ο πολεμιστής μας έχει όντως το ψ χρωμόσωμα και επομένως είναι άντρας. Το επόμενο ερώτημα που θέσαμε ήταν πόσο χρονών πέθανε. Τώρα αυτό, όσο και αν ακούγεται απλό, είναι ένα από τα πιο δύσκολα ερωτήματα που υπάρχουν στην οστεοαρχαιολογία, γιατί από τη στιγμή που θα ενηλικιωθούμε, ο σκελετός μας γερνάει με πάρα πολύ αργό ρυθμό. Και εξαρτάται και από πολλούς παράγοντες, από την υγεία του καθενός, από τον τρόπο ζωής του κτλ. Έτσι είναι πολύ εύκολο να βρούμε την ηλικία ενός σκελετού που ανήκει σε παιδί, αλλά από τη στιγμή που έχουμε έναν ενήλικα, εκεί λίγο δυσκολεύει το θέμα. Αυτό είναι προϊόν της ίδιας της μεθοδολογίας, επομένως δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, είτε είναι καλή διατήρηση είτε δεν είναι καλή διατήρηση. Έχουμε πολύ ευρείες κατηγορίες απόδοσης της ηλικίας και δεν υπάρχει και κάποια άλλη μέθοδος δυστυχώς για να συμπληρωθεί αυτό το κενό στη γνώση. Βλέπουμε όμως στον πολεμιστή μας ότι είχε τους τρίτους γομφίους, αυτό που λέμε τους φρονιμίτες, επομένως ήταν πάνω από 20 χρονών. Βλέπουμε όμως κιόλας έναν σκελετό, ο οποίος δεν είχε μεγάλες καταπονήσεις που έχουν συνήθως οι άνθρωποι μεγάλης ηλικίας. Επομένως, δεν θα πέφταμε και πάρα πολύ έξω αν λέγαμε ότι έχουμε έναν ενήλικα μεν, αλλά νέο άντρα. Μπορούμε να μάθουμε κάτι για το ύψος του, ήταν ψηλός, ήταν κοντός, ήταν και πολεμιστής. Ήταν σωματώδης, τι ακριβώς συνέβη. Τώρα, στην οστεοαρχαιολογία μπορούμε με βάση κάποιες μαθηματικές φόρμουλες να υπολογίσουμε το ύψος ενός σκελετού. Ακούω πολλές φορές ανθρώπους που λένε πήγαμε στο μουσείο και έβγαλα τη μεζούρα και το μέτρησα και αυτός ήταν πάνω από 2 μέτρα, βρε παιδί μου. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα, δεν μπορούμε να βγάλουμε τη μεζούρα και να μετρήσουμε το σκελετό, δεν είναι το τραπεζάκι του σαλονιού. Έχουμε πολύ περίπλοκα μαθηματικά να εφαρμόσουμε. Και τα πράγματα δυσκολεύουν βέβαια ακόμα περισσότερο όταν δεν έχουμε ακέραια τα οστά. Τώρα εδώ μπόρεσα να ανασυνθέσω το ένατο του βραχιόνιο, το οποίο είναι αυτό που σας δείχνω στον κύκλο δίπλα από το πλαστικό ανατομικό μοντέλο για να δείτε πόσο περίπου λείπει. Υπάρχουν άλλες φόρμουλες που χρησιμοποιούμε για τα αποσπασματικά οστά. Και εφαρμόζοντας τα αυτά μπορέσαμε να υπολογίσουμε ότι το ύψος του ήταν περίπου 1,69. Αυτό για την εποχή στην οποία ζούσε ήταν μεγάλο ύψος, ήταν ψηλός δηλαδή ο άνθρωπος αυτός. Είναι πάνω από το μεσόωρο της εποχής για τους άντρες. Ήτανε και σωματώδης? Μάλλον όχι. Και αν περιμένουμε να δούμε μια εικόνα ενός πολεμιστή όπως μας την δείχνει το Hollywood, μάλλον θα απογοητευτούμε. Φαίνεται ότι δεν ήταν ιδιαίτερα μειώδης ο άνθρωπος αυτός, από όσο τουλάχιστον μπορούμε να καταλάβουμε με αυτά που βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Επόμενο ερώτημα που θέσαμε ήταν πώς ήταν η στοματική του υγεία. Και αυτή ήταν πραγματικά εξαιρετική, δεν υπήρχαν ούτε τεριδόνες, ούτε πλάκα, ούτε απώλειες δοντιών. Αυτό έχει 2 ερμηνείες, μία που συνηγορεί υπέρ της νεαρής του ηλικίας και μία που έχει να κάνει με τη διατροφή του. Γιατί ξέρουμε στην οστεοαρχαιολογία ότι από τη στιγμή που οι πληθυσμοί άρχιζαν να τρώνε πάρα πολύ μαλακές τροφές, δηλαδή χυλούς ή να φτιάχνουν πολύ ψιλοαλεσμένα άλευρα και να φτιάχνουν με αυτά το ψωμί τους, ανεβαίνουν δραματικά τα ποσοστά τεριδόνας. Εδώ αυτό φαίνεται να μην ισχύει. Πιστεύω όμως ότι περισσότερο και από τη διατροφή είναι μια ένδειξη για την νεαρή του ηλικία. Και τώρα προκύπτει το ερώτημα. Ήτανε νέος, ήταν υγιής, γιατί πέθανε? Εδώ λοιπόν έχουμε το λεγόμενο οστεολογικό παράδοξο.
όσο πιο πολλές ασθένειες και προβλήματα βλέπουμε πάνω σε ένα σκελετό, τόσο πιο υγιής ήταν αυτός ο άνθρωπος. Γιατί πρέπει να έχουμε υπόψη μας δύο πράγματα. Πρώτον, ότι η εξέλιξη των περισσότερων σοβαρών ασθενειών είναι πάρα πολύ αργή και μέχρι να φτάσει στα οστά, ώστε να τη βλέπουμε εμείς ως αρχαιολόγοι, σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος ζει. Δηλαδή, μπορεί και ανταπεξέρχεται κάπως σε αυτή τη σοβαρή του ασθένεια. Επομένως, είναι δυνατός ο οργανισμός. Δεν έχει τελειώσει γρήγορα. Και ένα άλλο που πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας είναι ότι ζούμε φυσικά σε μια εποχή που οι άνθρωποι δεν μπορούσαν με κανέναν τρόπο να επέμβουν στις ασθένειες. Δεν υπήρχαν ούτε φάρμακα, ούτε εγχειρήσεις, ούτε τίποτα. Αρρώστενες και προχωρούσε η ασθένεια όπως προχωρούσε. Συμβαίνει και το ακριβώς αντίθετο. Δηλαδή, έναν σκελετό που βλέπουμε εμείς να μην μπορούμε να κάνουμε καμία παρατήρηση, δεν σημαίνει αναγκαστικά ότι ο άνθρωπος αυτός ήταν υγιής. Σας αναφέρω ένα παράδειγμα, τη βουβονική πανόλη, η οποία μέσα σε μερικές μέρες τελείωνε. Έτσι, αν δούμε τώρα τους πληθυσμούς, τα νεκροταφεία των πληθυσμών της Ευρώπης που είχαν ξεκληριστεί από την πανούκλα στο Μεσαίωνα και δούμε μόνο με το μάτι, εμείς θα δούμε εντελώς υγιείς σκελετούς, δεν είχαν απολύτως τίποτα, δεν πρόλαβε η αρρώστια να φτάσει στα οστά, έτσι. Αλλά και άλλα θέματα, όπως τραυματισμού στα μαλακά μόρια, ένα μαχαίρωμα στην κοιλιά, που επίσης καταλήγει ο άνθρωπος, εμείς δεν το βλέπουμε στην αρχαιολογία. Μια δηλητηρίαση εντός λίγων ωρών, επίσης δεν τη βλέπουμε στην αρχαιολογία. Επομένως, με τον πολεμιστή μας τι γίνεται. Αυτός φαίνεται ότι δεν έπασχε από μακροχρόνιες ασθένειες. Τι ακριβώς του συνέβη, αυτή τη στιγμή μόνο υποθέσεις μπορούμε να κάνουμε. Φτάνουμε έτσι στα πιο δύσκολα ερωτήματα και στις πιο περίπλοκες μεθόδους που εφαρμόσαμε για να απαντηθούν αυτά τα ερωτήματα. Και ένα τέτοιο δύσκολο ερώτημα είναι το από πού καταγόταν ο άνθρωπος αυτός, ή μάλλον για να το θέσω πιο σωστά και στη βάση που το θέσαμε κι εμείς από την πλευρά μας, μας ενδιέφερε να δούμε σε πρώτη φάση αν αυτός ο άνθρωπος ήταν γέννημα θρέμα που λέμε του τόπου στον οποίο θαύτηκε. Έχουμε στην αρχαιολογία τη δυνατότητα να μελετήσουμε το DNA. Το είπαμε, θα το ξαναπούμε. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, το DNA του πολεμιστή είναι σε ένα εργαστήριο στη Στοκχόλμη και αναλύεται από τους συναδέλφους μας και σε μερικούς μήνες θα έχουμε τα αποτελέσματα στα χέρια μας. Το DNA όμως πρέπει να τονίσω ότι δείχνει την καταγωγή σε βάθος, δηλαδή από πού ήταν οι γονείς του ανθρώπου, οι παππούδες κτλ. Μας δείχνει κατά κάποιο τρόπο το γενεαλογικό δέντρο. Εμάς εδώ θέλαμε να δούμε σε πρώτη φάση, ήταν ντόπιος, τι ακριβώς συνέβαινε. Και για να το κάνουμε αυτό, να δούμε αν ήταν ντόπιος, εφαρμόσαμε μία μέθοδο που λέγεται ανάλυση στρωτίου. Θα σας εξηγήσω εν συντομία τι θα πει αυτό. Τώρα, ο οργανισμός μας, όλος ο οργανισμός μας είναι χημικές ενώσεις διαφόρων στοιχείων, τα οποία στοιχεία άλλα μπορούμε να τα φτιάξουμε ως οργανισμοί και άλλα, τα περισσότερα, πρέπει να τα πάρουμε από την τροφή μας. Έτσι και το στρόντιο το παίρνουμε από τα φυτά και τα ζώα που καταναλώνουμε ως τροφή. Αντίστοιχα και τα ζώα παίρνουν στρόντιο από τα φυτά και τα μικρότερα ζώα, πάει δηλαδή μια αλυσίδα. Και τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι κάθε οργανισμός ουσιαστικά παίρνει στρόντιο από το χώμα, από το γεωλογικό πέτρωμα, από το έδαφος, από την περιοχή που ζει. Αν εμείς έχουμε μεγαλώσει σε έναν τόπο και τρεφόμαστε από τα προϊόντα αυτού του τόπου, θα έχουμε το στρόντιο αυτής της περιοχής. Αν μετακινηθούμε, θα έχουμε μετά μια άλλη τιμή στο στρόντιο. Το εντυπωσιακό είναι ότι ακόμη και όταν πεθάνουμε, το στρόντιο δεν αλλοιώνεται, μένει εκεί η ίδια η τιμή του και μπορούμε να έρθουμε εμείς ως αστεριολόγοι να κάνουμε τους έξυπνους, να μελετήσουμε από πού ήταν αυτός ο άνθρωπος. Τώρα, για την ανάλυση αυτή μας χρειάζονται τα δόντια. Τα δόντια είπαμε τα έχουμε, οπότε μπορέσαμε να κάνουμε τη μέτρηση την οποία κάναμε με τους συνεργάτες μας στο Πανεπιστήμιο του Άμστερνταμ.
Τα αποτελέσματα μπορεί και να σας ξαφνιάσουν. Η μέθοδος μας έδειξε ότι ο πολεμιστής δεν είχε γεννηθεί στην περιοχή που θαύτηκε. Ούτε είχε γεννηθεί, ούτε και είχε μεγαλώσει στην περιοχή που θαύτηκε. Και ξέρω ότι η ερώτηση είναι και πού είχε γεννηθεί. Αυτή τη στιγμή μάλλον θα σας αφήσω με την αγωνία του πού είχε γεννηθεί, γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν μπορούμε να το προσδιορίσουμε αυτό. Με βάση όμως αυτό το πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα που μας γεννά πολλές ερωτήσεις, μας εξάπτει τη φαντασία μας και την επιστημονική μας περιέργεια, έχουμε ξεκινήσει μια νέα σειρά αναλύσεων για να δούμε πώς θα προσεγγίσουμε καλύτερα τον τόπο καταγωγής του. Αυτό που κρατάτε απόψε είναι ότι με τα δεδομένα αυτής της στιγμής δεν φαίνεται να είχε μεγαλώσει στην περιοχή εκεί, στους Πρόνους. Άρα τώρα προκύπτουν άλλα θέματα. Ήταν ο άνθρωπος αυτός ξένος? Αυτό πρέπει δηλαδή να υποθέσουμε. Και τι ακριβώς θα πει ξένος? Τι καταλάβαιναν οι άνθρωποι της Μικηναϊκής εποχής με αυτόν τον όρο? Τον είχαν καταρχήν αυτόν τον όρο? Τους απασχολούσε αν κάποιος είχε μεγαλώσει αλλού ή όχι? Θεωρώ ότι δεν τους απασχολούσε ή αν τους απασχολούσε, όχι σίγουρα με τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε εμείς που ζούμε σε έναν κόσμο γεμάτο σύνορα και μάλλον λιγάκι ξενοφοβικό. Ένα άλλο ενδιαφέρον ερώτημα είναι να προσπαθήσουμε να σκεφτούμε αυτός ήταν πολεμιστής στον τόπο που γεννήθηκε ή έγινε πολεμιστής στον τόπο που πέθανε? Ή ήτανε πανκεφαληνιακός πολεμιστής? Τι ακριβώς συνέβη? Τώρα, με αυτά τα ερωτήματα που άλλα είναι λίγο προβοκατόρικα και άλλα είναι εντελώς ειλικρινή, θέλω απλά να σας δείξω αυτό που είπα και στην αρχή, ότι ξεκινάμε με ένα μικρό οστό και καταλήγουμε να ανοίγουμε μια συζήτηση για το πώς ζούσαν αυτοί οι άνθρωποι, πώς ήταν διαμορφωμένες οι κοινωνίες τους, πολύ ευρύτερα ζητήματα και πολύ πιο σημαντικά φυσικά. Η ιστορία. Μας απασχόλησε λοιπόν ακόμη να δούμε και κάποια πράγματα για τη διατροφή του. Γιατί η διατροφή μας λέει πάρα πολλά πράγματα για την ιδεολογία μας, για τις θρησκευτικές μας πεποιθήσεις, για την κοινωνική μας κατάσταση, για την οικονομική μας κατάσταση, ακόμα και για την υγεία μας. Και για να σας βάλω ένα πλαίσιο, σκεφτείτε λίγο μέσα σε αυτή την αίθουσα τώρα, πόσα διαφορετικά πράγματα λέει η διατροφή του καθενός για εμάς. Άλλος νηστεύει, άλλος κάνει δίαιτα για να δυνατήσει, άλλος δεν τρώει κάποια πράγματα που του είπε ο γιατρός του. Έτσι. Αυτά τα πράγματα στην αρχαιολογία δεν υπάρχει κανένας τρόπος να τα ξέρουμε, δεν είναι πουθενά καταγραμμένα. Ο μόνος τρόπος να τα μάθουμε είναι μελετώντας, ανασυστήνοντας τη διατροφή ενός οργανισμού. Πώς γίνεται αυτό? Γίνεται με διάφορους τρόπους. Ο καλύτερος και πιο αποτελεσματικός είναι αυτός που θα σας πω τώρα, που ήταν μια χημική ανάλυση. Μια χημική ανάλυση που μοιάζει λίγο με την ανάλυση του στροβίου. Μετράμε όμως δύο άλλα στοιχεία, τον άνθρακα και το άζωτο, αφού πρώτα βγάλουμε το κολαγόνο από τα οστά. Τι κάναμε λοιπόν και αυτή τη μέτρηση στον πολεμιστή μας και θα σας πω αμέσως τι βρήκαμε. Βρήκαμε ότι ο πολεμιστής έτρωγε δημητριακά, σιτάρι και κρυθάρι, κρέας και γαλακτοκομικά από πρόβατα και κατσίκια, σχεδόν καθόλου όσπρια και καθόλου ψάρια. Σας θυμίζει κάτι αυτή η διατροφή? Αυτό με το ψάρι είναι φοβερό. Ναι, αυτό με το ψάρι παρατηρείται γενικά στην προϊστορία. Το βλέπουμε πολύ έντονα το ψάρι να εμφανίζεται πολύ αργότερα. Φαίνεται όμως ότι οι κοινωνίες οι προϊστορικές ήταν αγροτοκτηνοτροφικές και τι σημαίνει αυτό? Ότι πολύ απλά δεν είχαν το χρόνο. Το οικονομικό τους μοντέλο ήταν κάτι διαφορετικό. Έτσι. Δεν είχαν το χρόνο να είναι και ψαράδες. Επομένως και αυτός, παρόλο που ζει σε νησί, δεν τρώει ψάρι. Το σημαντικό είναι να δούμε ότι είναι μια κανονική, ας την πούμε, διατροφή, έτσι. Δεν φαίνεται να τρέφεται βασιλικά.
Δεν έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο που κυνηγάει ελάφια και ορτίκια στα δάση και τρέφεται μόνο με αυτά. Τρώει ό,τι και ο κάθε αγρότης της εποχής εκείνης. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σημαίνει ότι ήταν πλήρως ενσωματωμένος στο κοινωνικό και οικονομικό σύστημα της εποχής του. Ό,τι παραγόταν, αυτό καταναλωνόταν από όλους. Οπότε αυτό σημαίνει και για τα όπλα και για όλα αυτά κάποια πράγματα, έτσι. Σημαίνει πολλά πράγματα. Αλλά για να συνδέουμε λίγο. Ναι, με τα προηγούμενα. Καλά κάνει. Λοιπόν, και να σας δείξω μία διαφορά προς εμπείρωση των όσων τονίζει τώρα ο κ. Προϊστάμενος. Ο πολεμιστής μας είναι τυχαία το κόκκινο αστέρι, πρέπει να πω. Τώρα βλέπω την σύνδεση, αλλά είναι τυχαία κόκκινο αστέρι ο δικός μας. Το μπλε επάνω είναι οι τιμές από τους σκελετούς από τις Μυκήνες. Φυσικά όλοι ξέρετε τις Μυκήνες, φαντάζομαι ότι όλοι ξέρετε και τον ταφικό κύκλο Α και Β, τους ταφικούς κύκλους τέλος πάντων των Μυκηνών, που φαίνεται ότι είναι η τάφη της άρχουσας τάξης, των αριστοκρατών μάλλον ας πούμε. Και εκεί μελετήθηκε η διατροφή, αλλά εκεί βλέπουμε ότι οι άνθρωποι αυτοί έτρωγαν κάτι εντελώς διαφορετικό από τον υπόλοιπο κόσμο, και σε ποιότητα και σε ποσότητα. Και ψάρι. Και είναι οι μόνοι που τρώνε στην προϊστορική εποχή ψάρι οι άρχοντες των Μυκηνών. Σε εμάς, εδώ, ο πολεμιστής μας, τουλάχιστον ως προς τη διατροφή του, δεν ξεχώριζε από τον υπόλοιπο κόσμο. Πλησιάζοντας προς το τέλος, να σας πω και κάποια πράγματα που θέλαμε ακόμη να εξακριβώσουμε, αν μπορούμε να τα μάθουμε, για τον τρόπο της ταφής του. Για να το πω λίγο πιο απλά, θέλαμε να δούμε αν μπορούμε να μάθουμε κάποια πράγματα για τον τρόπο που έγινε η κηδεία αυτού του ανθρώπου. Έτσι. Θέλαμε να δούμε αν υπήρχαν απομεινάρια από προσφορές κτλ. Δίπλα του, γύρω του, από κάτω. Αυτό πώς το κάναμε, είχαμε το χώμα του τάφου και το μελετήσαμε με στερεοσκόπιο με πάρα πολλές μεγεθύνσεις, αλλά δεν βρέθηκε δυστυχώς τίποτα, δεν είχαμε ευρήματα σπόρων που να σημαίνει ότι υπήρχαν προσφορές καρπών ή λουλουδιών ή οτιδήποτε άλλο. Να τονίσω όμως ότι έχουμε να κάνουμε με μια πάρα πολύ επιφανειακή ταφή και ενδεχομένως πάρα πολλά στοιχεία να τα έχουμε χάσει, και επομένως αυτό είναι ένα γεγονός που δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι όσα μικροσκόπια και να έχουμε. Πάλι όμως πρέπει να πω συγχαρητήρια στους ανασκαφείς που εφάρμοσαν τα σωστά πρωτόκολλα και είχαμε εμείς το χώμα γιατί το είχαν κρατήσει και μπορέσαμε να το μελετήσουμε, έστω και αν εν προκειμένου εδώ δεν βρήκαμε κάτι. Τέλος, να σας πω και για τα επόμενά μας βήματα, γιατί όπως έχετε καταλάβει δεν έχουμε τελειώσει ακόμα με αυτόν τον πολεμιστή. Θα πραγματοποιήσουμε μία σειρά αναλύσεων στα δόντια, οι οποίες θα μας δώσουν πολλές πληροφορίες για την παιδική του ηλικία, αν είχε περάσει κάποια μεγάλα στρεσογόνα επεισόδια, πυρετούς, αυτά τα διάφορα που περνάνε τα παιδιά, εν πάση περιπτώσει, και καθυστερούν και την ανάπτυξη. Θα μάθουμε πώς ήταν η διατροφή του στα παιδικά του χρόνια. Θα μάθουμε ακόμη και σε ποια ηλικία ως βρέφος απογαλατίστηκε, φανταστείτε δηλαδή η λεπτομέρεια που μπορούμε να φτάσουμε αυτή τη στιγμή. Όπως είπαμε, είναι σε εξέλιξη και το DNA στη Σουηδία και το DNA θα μας δείξει αφενός την καταγωγή του, αλλά δεν θα καθίσουμε μόνο σε επίπεδο γονιδιακού DNA, αλλά θα κάνουμε και μια επιπλέον ανάγνωση, η οποία λέγεται παθογνωμικό DNA, για να ψάξουμε να δούμε αν έπασχε από κάποιες ασθένειες οι οποίες δεν φαίνονται απλά με το μάτι. Και τέλος θα κάνουμε και μερικές αναλύσεις στα δόντια του κάπρου που ακούσατε. Καταρχήν θα βρούμε ακριβώς ποιο ήταν το είδος του ζώου. Θα δούμε λίγο για τη χρονολόγησή του, το οποίο σημαίνει πόσα χρόνια του πήρε να τα βρει αυτά τα δόντια. Έτσι, αν τα βρήκε ο ίδιος και δεν ήταν κάποιο δώρο ή κάποιο κοιμήλιο το κράνος, και πού ακριβώς τα κυνηγούσε αυτά τα αγριογούρουνα για να τους πάρει τα δόντια.
Να πω τέλος ότι το Σεπτέμβριο θα πάρουμε μέρος με τους συναδέλφους στο μεγαλύτερο Ευρωπαϊκό Συνέδριο Αρχαιολογίας που γίνεται κάθε χρόνο και φέτος θα γίνει στο Βελιγράδι και έχουμε 3 διαφορετικές ανακοινώσεις για την δουλειά που κάνουμε. Θα έχουμε δηλαδή μια πάρα πολύ δυναμική παρουσία ως αρχαιολογία Κεφαλονιάς σε αυτό το συνέδριο. Πριν σας αποχαιρετήσω, θα μου επιτρέψετε να πάρω ακόμα μισό λεπτό για να σας ευχαριστήσω. Ευχαριστώ καταρχήν όλους εσάς που ήρθατε απόψε και μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Με κάνατε να αισθάνομαι πραγματικά πάρα πολύ όμορφα. Ευχαριστώ τον κύριο Δήμαρχο και όλο το Δημοτικό Συμβούλιο που φρόντισαν να έρθω σήμερα εδώ πάρα πολύ άνετα. Ευχαριστώ τους συναδέλφους στο εξωτερικό, στη Στοκχόλμη, στο Άμστερνταμ, στη Βόνη, που εργάζονται αφιλοκερδώς και έτσι μπορούμε και εμείς να έχουμε την αρχαιολογία της Κεφαλονιάς στα καλύτερα επιστημονικά κέντρα του εξωτερικού. Ευχαριστώ τον κύριο Τζον Κρόσο, τον οποίο βλέπω σαν συνεργάτη πια μετά από τόση πολύ βοήθεια που μας παράσχει. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους συναδέλφους στην εφορία της Κεφαλονιάς. Έχω δουλέψει σε όλα τα εργαστήρια της Ευρώπης, σχεδόν σε όλα όσα ειδικεύονται στην βιοαρχαιολογία. Πραγματικά τη συναδελφικότητα, την αδελφοσύνη σχεδόν, που βρήκα στην Κεφαλονιά δεν την έχω δει πουθενά. Και τέλος, βέβαια, πρέπει να πω ότι υπάρχει ένας άνθρωπος χωρίς τον οποίο δεν θα στεκόμουν εγώ εδώ να σας μιλήσω, και αυτός είναι φυσικά ο προϊστάμενος της υπηρεσίας, ο κύριος Γρηγορεκάκης. Είμαστε τυχεροί που έχουμε έναν προϊστάμενο επικεφαλής που είναι ο ίδιος εξαιρετικά μορφωμένος, αλλά και υποστηρικτής της ομαδικότητας και της έρευνας, και πιστέψτε με, δεν είναι καθόλου αυτονόητο. Επομένως, κύριε προϊστάμενε, σας ευχαριστώ και από τη θέση αυτή για την εμπιστοσύνη και ελπίζω να έδωσα δυνατή φωνή στον πολεμιστή μας απόψε, μετά από 3.500 χρόνια, για να μας μιλήσει το βράδυ αυτό για τη ζωή του. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όση ώρα μιλούσε ο προϊστάμενος και η Φροσύνη, σκεφτόμουν 2 πράγματα. Το ένα είναι λίγο τι θα πούν για εμάς οι οστεοαρχαιολόγοι του μέλλοντος, δεν ξέρω. Και το δεύτερο είναι ότι πολύ συχνά μεταξύ μας λένε ότι και το μη έβριμα είναι έβριμα στην αρχαιολογική επιστήμη. Δηλαδή, ότι ακόμα και αν δεν βρούμε κάτι σημαίνει. Αλλά τελικά δεν ξέρω αν. Και στους συναδέλφους το λέω, αν αυτό το λέμε για να παρηγοριόμαστε, γιατί πραγματικά είναι τόσο μεγάλη η χαρά του ευρήματος και τόσο μεγάλη η χαρά της μελέτης του ευρήματος και το τι καταλαβαίνεις από αυτό, που πραγματικά σε ταξιδεύει σε άλλους τόπους. Και όλα αυτά ξεκίνησαν, είπαμε, επειδή ένας άνθρωπος βγήκε να περπατήσει μετά από βροχή. Και μετά η υπηρεσία ανέλαβε και μετά οι υπηρεσίες μας έδωσαν την άδεια να μπούμε. Πριν παρέλειψα να πω ότι μαζί μας είναι και ο κύριος Κουλουμπής, ο οποίος έχει παραχωρήσει πολύ πρόθυμα το ακίνητό του στο λιβάδι. Για να παρουσιάσουμε κάποια άλλη στιγμή, βέβαια. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να πείτε, να σχολιάσετε, σεβασμινότατε, κύριε Διευθυντά. Πριν από το σπίτι εγώ θέλω να πω ότι αυτό που είπε η Φροσύνη, με αυτά που βγάζει η ανάλυση των συστημάτων γεωγραφικών πληροφοριών, είναι εκπληκτικό πόσο μοιάζουν αυτά τα πράγματα. Από μια πλευρά μελετάει ώστε να κάνει αναλύσεις σε άλλο επίπεδο, εδώ πέρα από την άλλη πλευρά κάνουμε χωρικές αναλύσεις και συμπίπτουν πράγματα. Είναι πόσο, δηλαδή και η επιστήμη έχει προχωρήσει, αλλά πόσο πλέον δεν κάνεις αρχαιολογία χωρίς να ασχοληθείς, χωρίς να ξέρεις πλέον. Έτσι, χωρίς τη διεπιστημονικότητα και χωρίς να ξέρεις καλά τέτοια πράγματα. Χρειαζόμαστε ως αρχαιολόγοι και τη στατιστική, χρειαζόμαστε πολλά πράγματα. Δεν γίνεται χωρίς αυτά να κάνεις αρχαιολογία πλέον με το έτσι μου φάνηκε ή νομίζω. Τι σημαίνει νομίζω? Για να προλάβω την ερώτηση,
Να πούμε ότι ο πολεμιστής θα βρει τη θέση που του αρμόζει στο νέο Μουσείο Αργοστολίου, το οποίο όπως γνωρίζετε είναι στα Σκαριά. Η κυρία Κίνα, την οποία είχαμε στην υπηρεσία, αλλά όχι πλέον κύριε Δήμαρχε και κύριε Παυλάτε που είστε εδώ, έχει κάνει την προμελέτη τη μουσιογραφική και έχει πάρει πολύ σημαντική θέση μέσα στην αίθουσα. Θέλετε να πείτε κάτι, να σχολιάσετε, κύριε Δήμαρχε, σημειώνετε? Αν θέλετε κάτι. Ό,τι θέλετε. Αλλιώς ήδη έχει σηκώσει το χέρι του. Και καμία ερώτηση, αν υπάρχει απορία εδώ, ειδικά από αυτό. Έχει σηκώσει να πω λίγο εγώ, να απαντήσω εγώ συγγνώμη σε αυτό που ρώτησες, Ελένη, τι θα βρουν οι αρχαιολόγοι του μέλλοντος. Δεν θα βρουν τίποτα. Γιατί καταρχήν εμείς τρώμε αυτό που λέμε the supermarket diet. Τρώμε όλοι πράγματα από παντού. Κανείς δεν θα μπορέσει ποτέ να καταλάβει που ζούσαμε, τι τρώγαμε, τι παρήγαν τα χωράφια μας. Μα σκεφτείτε, πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ γιατί τρώμε λεμόνια Αργεντινής, κουνουπίδια, δεν ξέρω. Αν αρχίσουμε τώρα. Αν αρχίσουμε τώρα, προλαβαίνουμε. Όσο δεν αφορά και εκείνο που είπες με το μη έβρισμα, έχει τη σημασία του. Όντως έχει τη σημασία. Και επίσης όταν μιλάμε για δευτερογενή δεδομένα, όταν παίρνουμε το πρωτογενή και τα μετατρέπουμε σε δευτερογενή, ήταν αρχικά δεν υπάρχει. Εμείς τα δημιουργούμε. Άρα το μη έβρισμα είναι πολύ δόκιμο. Κύριε Λεωνάδη. Ήθελα να πω ότι περπάτησε ο Μιλιαρέσης, αλλά παρατήρησε. Δεν είναι το ότι περπάτησε, αλλά το ότι παρατήρησε. Και το δεύτερο πράγμα. Συνεχίζει να γράφεται και να λέγεται η τοποθεσία Διακάτα. Είναι Διακάτα, είναι στα διοικητικά όρια της κοινότητας των Λιανάτων. Υπάρχει Διακός, Διακάτα και όχι Διακάτα. Ευχαριστώ. Όχι, αυτό ήταν για Τα Διακάτα είναι στην Κρανιά. Στην Κρανιά είναι, ναι, είναι διοικητικά όρια της κοινότητας. Όπου είχε και άλλο νεκροταφεία. Και ερώτηση που πολύ. Συγκεκριμένος είμαι και θα ήμουν πάρα πολύ άτυχος αν δεν ήμουν σήμερα απόψε εδώ. Άρα ευχαριστώ τον προϊστάμενο, την κυρία Παπαδουλάτου, τον κύριο Βίκα, την αρχαιολογία, όλους όσους δουλεύουν πάνω σε αυτό το αποτέλεσμα που βλέπουμε σήμερα. Θα μείνω σε μια λέξη με προηγουμένως ότι η αρχαιολογία τοπική εξωστρέφεια. Φέρνουμε πολύ εξωστρέφεια. Θέλω να το συνεχίσετε συνέχεια και να κάνετε εκδηλώσεις και εμείς να ενημερωνόμαστε και να μπαίνουμε σε μια τροχιά να αναδείξουμε και να μάθουμε την κληρονομιά μας. Θα μείνω και στην άλλη λέξη, συνεργασία. Θεωρώ ότι ο Δήμος Αργοστολίου θέλει να έχουμε συνεργασία, να συνεχίσουμε, να κάνουμε κάποιες εκδηλώσεις μαζί και θα είμαστε εδώ να βοηθάμε όπου χρειάζεται την υπηρεσία, προϊστάμενη. Να πω σε μια απορία. Εδώ στην περιοχή ή στα Αργοστόλη, στην Κρανιά ή παντού, επειδή γίνονται οι προσπάθειες να βγουν κάποιες άδειες οικοδομικές, ξεκινούν κάποιες ανασκαφές και βρίσκουμε πράγματα. Υπάρχει περιοχή Λιμπρώνων που είναι αρχαιολογικός χώρος γύρω από τον Πόρο, που εκεί δεν έχουμε οικοδόμηση και εκεί δεν προχωρούν ανασκαφές. Υπάρχει κάποιο πρόγραμμα, που θα έχουμε στο μέλλον να δούμε όλη την περιοχή, να την ψάξουμε ή να βρούμε χρήματα, να βοηθήσουμε, να βγάλουμε στην επιφάνεια αυτά που όπως σήμερα είδαμε. Αυτό είναι μια απορία, δηλαδή αν εκεί υπάρχει κάποιο πρόγραμμα που έχει αρχαιολογία στο μέλλον ή και εμείς να βοηθήσουμε από χρήματα του Δήμου ή από άλλους πόλους που μπορούμε να βρούμε. Αν μπορείτε, εμείς μπορούμε να το καταρτήσουμε. Αυτό δεν υπάρχει σχεδιασμός, υπάρχουν σημεία τα οποία έχουμε. Αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το project Οδυσσέας Γεώμετρος δεχόμαστε και εμείς χρήματα να τα βοηθήσουμε, να τα αφηγήσουμε. Σας ευχαριστώ. Γιατί η χρηματοδότηση είναι βασικό πράγμα, έτσι. Η χρηματοδότηση είναι κακά τα ψέματα. Πώς θα γίνει, δεν γίνεται κάποια Στο πλαίσιο των έργων ακριβώς και
και σε κάποια από έργα που έχουμε βάλει παντού, από το Φισκάλο μέχρι και τη Σάμι, και έχοντας περιλάβει τα πάντα μέσα όσον αφορά και την υπάρχουσα βιβλιογραφία και αυτό που έχουμε δει, ξέρουμε περιοχές πλέον, έχουμε εντοπίσει περιοχές έντονου ενδιαφέροντος, οι οποίες δεν έχουν ερευνηθεί. Άρα μπορεί κάλλιστα να γίνει και μια έρευνα επιφανείας ή και να πάμε να δούμε τι γίνεται εκεί πέρα. Δεν είναι. Αυτό που είπατε δηλαδή γίνεται πολύ εύκολα πλέον. Γιατί αυτό δεν θα μπορούσε να έχει βρεθεί ποτέ σε μια σωστική ανασκαφή, γιατί είναι μέσα στη ζώνη Α. Είναι μέσα στη ζώνη Α αφενός και στην άκρη του οικοπαίδου. Δηλαδή δεν θα βρισκόταν εκεί πέρα. Ήταν στην άκρη που προς το ύψωμα πάνω. Αν έχετε εικόνα από το οικοπαίδο, στο κάτω μέρος είναι το σπίτι, όπως ανεβαίνει στην πλαγιά το παράκο, εκεί πάνω ήταν αυτό. Εκεί δεν είναι πρόκειται ποτέ να γίνει κάτι. Ορίστε. Α, συγγνώμη. Σήκωσε ο κύριος το χέρι του. Δεν πειράζει. Κύριε Κουρί. Μετά. Πριν αρχίσουν οι ερωτήσεις αρχαιολογικού ενδιαφέροντας, θα ήθελα καταρχήν να σας συγχαρώ όλους από το ανασκαφέα μέχρι και τον διευθυντή για τη μεγάλη προσπάθεια που κάνετε για την ανάδειξη των αρχαιοτήτων της Κεφαλονιάς. Δεν είναι ανάδειξη των αρχαιοτήτων, είναι ανάδειξη της ιστορίας της Κεφαλονιάς. Πρέπει να δούμε και αυτό παίζει ρόλο. Κάποτε όμως πρέπει αυτή την ιστορία να την αποτυπώσουμε, η οποία δεν είναι συνολικά καταγεγραμμένη. Δηλαδή δεν ξέρουμε τι είναι η αρχαία Κράνη, δεν ξέρουμε ποιοι ζήσανε στην αρχαία Σάμι. Αυτά πρέπει να καταγραφούν κάποιοι. Δεν ξέρουμε στους πρόνους ποιοι ήταν. Δεν ξέρουμε στην πάλη έχουμε. Δεν έχει γίνει κάτι συστηματικό. Ναι, στην πάλη έχουμε μία καταγραφή. Ξέρουμε ότι στις πλατές μετήχαν οι παλιείς. Δηλαδή ιστορικά πρέπει να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους, διότι έτσι που γίνεται η ανασκαφή, έτσι που γίνεται η καταγραφή της ιστορίας, δεν μπορούμε να τη μεταδώσουμε στις μελλοντικές γενιές. Δηλαδή οι μαθητές δεν μπορούν να μάθουν τι ήταν η αρχαία Κράνη και να πάνε να δούνε, όταν ξέρουν ότι στην Μυκίνη ήταν ο Αγαμέμνονας. Εδώ ποιος ήταν στην αρχαία Κράνη? Μπορεί και να το μάθουν ούτε καν. Εντάξει, λέμε. Αλλά τέλος πάντων, εν πάση περιπτώσει, να έχουμε μια συστηματική αναγραφή. Και ξέρετε, έχετε ένα πολύ δύσκολο έργο εδώ. Και έτσι που κινείστε, με πολύ μεγάλη προσοχή, και θέλω να σας συγχαρώ γι' αυτό, έχουμε τον Οδυσσέα. Και είναι πολύ δύσκολο το κομμάτι αυτό. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και εσείς κινείστε σωστά, αρχαιολογικά, επιστημονικά, για να προωθήσετε μια κατάσταση που στην ευρύτερη κοινωνία υπάρχουν αναλύσεις, αποδείξεις, υποθέσεις, και καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, και εδώ θέλω να σας συγχαρώ γι' αυτό, ότι προσπαθείτε επιστημονικά να αναδείξετε ορισμένα σημεία που βρίσκεται και της ιστορίας, και να πούμε κάποια στιγμή, που δεν θα το πούμε ποτέ, έτσι πιστεύω εγώ, ποια ήταν η πραγματικότητα εκείνης της εποχής. Και αυτό μετράει. Εγώ αυτό ήθελα να σας πω, ότι έχουμε τις 4 πόλεις κράτη που πρέπει να τις αναδείξουμε. Και πρέπει να αναδείξουμε και αυτή την ιστορία αυτής της εποχής που εσείς μας παρουσιάζετε, γιατί αυτή την εποχή που μας παρουσιάζετε τώρα με τον Τουρκιστή, και να δώσουμε μια συνέχεια, τη συνέχεια την ιστορική που μπορούν να μάθουν οι μελλοντικές γενιές. Και θέλω σε αυτό το σημείο να σας πω ότι η Περιφέρεια Νιούσεων είναι αρρωγό σας. Μπορούμε να σας στηρίξουμε. Έχουμε τη δυνατότητα να σας στηρίξουμε και μέσω του ΕΣΠΑ, της περιφέρειας όπως το κάνουμε, για αυτή την εποχή, αλλά και για την βυζαντινή εποχή και για την μεταγενέστερη εποχή που πρέπει κάποια στιγμή να αναδείξουμε τον αρχαιολογικό πλούτο που χρειάζεται. Θερμά συγχαρητήρια λοιπόν για εσάς, για όλους εσάς, από το μικρότερο, από τον απλό εσκαφέα μέχρι εσάς. Είναι αυτός
Αυτό είναι. Το αναδείξατε και εσείς, είναι πολύ σπουδαίο να έχει. Αυτοί εκπαιδεύονται και με τους εξκαφίσει. Αυτοί που χειρίζονται τα μηχανήματα, άμα τους δείτε, έχουν. Να δείτε πώς. Έτσι, από εσάς και το τι σημασία έχει το πώς βρίσκεις ένα αρχαίο και το αναδεικνύεις. Αλλά ας κοιτάξουμε και λίγο την ιστορία. Ευχαριστώ πολύ. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ. Υπάρχει ένα πρόβλημα, το οποίο είναι εις βάρος της έρευνας και της επιστήμης μεσολογικά. Όπως είναι τα πράγματα σήμερα, αν κάποιος βρει κάτι εντελώς τυχαία ή ξέρω εγώ, συνήθως το κρύβει, θα είναι να το καλύψει κτλ. Για να μην μπλέξει, για να μην έχει χρονοτριβές με την αστυνομική υπηρεσία κτλ. Θα έπρεπε να έχει φροντίσει η πολιτεία κάποιος ο οποίος βρίσκει στο χωράφι του κάτι. Να σας πω κάτι, το έχει φροντίσει πράγμα. Να τελειώσουμε. Όχι, απλώς δεν είναι έτσι. Ναι, αυτό λέω. Μακάρι. Όχι μακάρι, δεν είναι έτσι. Ό,τι βρεθεί το παραδείγμα είναι ο νόμος. Έρχεσαι το παραδείγδες. Όχι, απλώς σου λέω, η ιδίωση δεν υπάρχει αυτό. Αν βρεις κάτι μικρό, για απλά μπορείς να το πάρεις και να το παραδώσεις, το συζητάμε, είναι εντάξει τα πράγματα. Αλλά αν χρειάζεται να γίνει μια ανασκαφή στο χωράφι του κάποιου, θα πρέπει η πολιτεία να φροντίσει αυτή η ανασκαφή να γίνεται γρήγορα και να παίρνει και ο ιδιοκτήτης μια μικρή αποζημίωση, όχι μια μικρή, να παίρνει μια κανονική αποζημίωση. Δηλαδή, εάν κλείνει, ξέρω εγώ, ένα μαντρί, θα πρέπει να αποζημιώνεται για τις μέρες που κλείνει το μαντρί. Αν είναι μια επιχείρηση, δεν ξέρω ποια επιχείρηση μπορεί να στείλει, θα πρέπει να αποζημιώνεται για τις μέρες που θα κλείνει και να φροντίσει το κράτος να μην κλείνει και πολλές μέρες. Δηλαδή, να γίνεται για να σκαφεί κανονικά. Προς το παρόν, όποιος βρει αρχαία, ξέρω, είναι κοινό μυστικό, νομίζω, ότι τα κρύβει, τα εξαφανίζει. Προσπαθεί να τα εξαφανίσει. Από ποια περιοχή έρχεστε? Εδώ, Αποστόλη. Για το Δυσσιάσιο, χρειάζεται πριν γι' αυτό. Δυνάμεις τα κάτι της Κεφαλονιάς και της Ελλάδας γενικότερα. Βεβαίως, όποτε θέλετε. Να μην τα κρύβουμε μέσα στο παλιό. Όποτε θέλετε μπορούμε να μιλήσουμε, απλά τώρα δεν είναι νομίζω η κατάλληλη ώρα. Θέλετε μετά, είμαστε στη διάθεσή σας. Είναι μεγάλη συζήτηση. Είναι μεγάλη συζήτηση. Μπορούμε κάποια στιγμή όποτε θέλετε και μετά το πέρας της εκδήλωσης, μην απασχολούμε τώρα και τον... Μάλιστα. Μια ερώτηση, δεν ξέρω αν το έχασα στην αρχή. Μπορούμε να πούμε ή να χρονολογήσουμε με κάποια ασφάλεια για τη γλώσσα που μιλούσαν αυτοί οι άνθρωποι. Δηλαδή υπήρχε κάποιο κέντρο το οποίο ήταν ευτυχισμένο, όταν είχαν εμπορικές σχέσεις, όταν πολεμούσαν μεταξύ τους. Γνωρίζουμε κάποια πράγματα παραπάνω. Θα σας πω για τη γλώσσα, καλά είναι παραδόση. Κοιτάξτε, είναι δύσκολο αυτό το πράγμα τώρα που λέτε για τη γλώσσα εκείνη την περίοδο και το τι γινόταν. Το θέμα, όπως και το άλλο που λέτε για ένα κέντρο, αυτό που φαίνεται. Είπα και εγώ, είπε και η Φροσίνη, εγώ είπα την έννοια της τυχαιότητας που δεν το είπα έτσι, βγήκε βάση ανάλυση αυτό. Και εσύ είπες για τον αγρότη. Τον πλήρωσα σωματωμένο. Ναι, αυτό φαίνεται, θα το πούμε και μελλοντικά πιστεύω, από διάφορες αναλύσεις που κάνουμε. Ψάχνουμε να δούμε ουσιαστικά πού ήταν τα χωράφια. Παντού είναι η απάντηση. Δηλαδή δεν υπάρχει ένα κέντρο που ελέγχει αυτή την κατάσταση. Και επιπλέον αυτός ο άνθρωπος, αν και φέρει όλα, είναι πλήρως εσωματωμένος σε μια άλλη κοινωνία. Έχουμε δηλαδή, έχουμε ένα... Δεν έχουμε, μπράβο, δεν όπως εκεί. Μια ελίτ ξεχωρίζει μέχρι τρώει και διαφορετικά, ας το πούμε έτσι. Δεν μιλάμε για τον πλούτο, το χρυσό και το... Και το φαίνεται λοιπόν ότι υπάρχουν τόσο στην Παλική, όσο και στη Λιβαδό, όσο και στους Πρόνους, στη Σάμι λιγότερο, γιατί εκεί φαίνεται ότι τα Μικηναϊκά δυστυχώς ευτυχώς είναι κάτω από την πόλη. Είναι σε πολύ βαθιά στρώματα, από ό,τι διαπιστώσαμε και φέτος δηλαδή. Γι' αυτό εκεί δεν έχουμε πάρα πολλά από ό,τι φαίνεται, όπως τις υπόλοιπες. Θα εσείς φαίνεται λοιπόν ότι υπήρχαν οικισμοί οι οποίοι είχαν αναπτυχθεί, τοπογενείς εδώ, νησιώτες δηλαδή, κεφαλίνες. Και εκεί παίζει. Έχουμε τις παραδόσεις, προσέξτε, μην το θεωρήσετε αυτό ιστορία. Έχουμε παραδόσεις για λαούς διάφορους που κατοικούσαν εδώ, στο εσωτερικό αρχιπέλαγος και στο Αιγαίο και στην Ελλάδα κλπ. Οι Λέλαγες, οι Τάφοι. Και από αυτό μπορούμε να κρατήσουμε την παρουσία κάποιων προελληνικών, να το πούμε έτσι, πληθυσμών σε αυτή την περιοχή. Κάτι τέτοιο. Όλο αυτό επίσης που είδαμε με αυτόν τον άνθρωπο που έχει όλα αυτά τα παραδοσιακά εντός εισαγωγικών στοιχεία, παραδοσιακά τα λέμε εμείς βάσει των κατατάξεων που έχουμε κάνει. Έτσι.
Και αυτό κάτι δείχνει πάλι. Ότι τονίζει το. Είμαστε εδώ, εμείς είμαστε, πώς το λέμε. Είμαι αυτό που είμαι τέλος πάντων, παιδάκι μου. Είμαι ο νησιώτης εδώ. Πώς λεγόταν τότε Κεφαλονιά. Μην ξεχνάμε ότι και το όνομα Κεφαλονιά, δηλαδή γλωσσικά τώρα το πάμε, όλα αυτά δεν ετυμολογείται. Έτσι είναι βέβαιη, εντελώς ετυμολογία. Δεν είμαι γλωσσολόγος τώρα, θα μου πεις, αλλά αυτό δεν είναι το διαβάζουμε, το έχουμε κάνει κι εμείς. Γιατί μας ενδιαφέρουν αυτά τα πράγματα. Και επίσης έχει σημασία και ο σχηματισμός του ονόματος Κεφαλίνος, που μοιάζει με της Δυτικής Ελλάδας διάφορα φύλλα που γνωρίζουμε από τους ιστορικούς χρόνους. Τους Ακαρνάνες, Κεφαλάνες, Ακαρνάνες, έτσι, Ατιντάνες, Ενιάνες, τι άλλο έχουμε. Είναι κι άλλα. Τέλος πάντων, που ίσως σχετίζονται με ορεινούς πληθυσμούς. Ξέρουμε, οι παραδόσεις πάλι λένε ότι ήρθανε οι Κεφαλίνες, έδιωξαν τους Λέλεγες που ήταν πριν, έτσι. Και μετά οι Ακαρνάνες ήταν και έδιωξαν τους Κεφαλίνες και ήρθαν στην Κεφαλονιά. Έχουμε τοπονύμια π.χ. της Σάμι, η λέξη Σάμι, έτσι. Έχουμε τη Σάμι, έχουμε το Σαμικό Σάμι στην Ηλία, έχουμε Σάμι και στο Ανατολικό Αιγαίο. Και εκεί έχουμε παραδώσει ότι υπήρχαν αυτοί οι λαοί, Λέλεγες, Κάρες κλπ. Οπότε ξέρω ότι είναι δύσκολο όλα αυτά. Είναι στρώματα σε κάθε εποχή και είναι πολύ δύσκολο λιγάκι να δεις τι γινόταν. Το θέμα είναι ότι αυτό που μας δείχνει αυτή τη στιγμή, αυτό που φαίνεται να υπάρχει αυτή τη στιγμή, είναι ένας γνήσια γηγενής πολιτισμός εδώ πέρα, ο οποίος υιοθετεί στοιχεία και από τους γειτονικούς πολιτισμούς, έτσι, και δραστηριοποιείται και παντού. Τα κεχριμπάρια που έχουμε στην Κεφαλονιά, η συγκέντρωση κεχριμπαριού είναι μεγαλύτερη στον ελλαδικό χώρο. Τι σημαίνει αυτό πάλι. Έφτανε εδώ το κεχριμπάρι, είχαν αναπτύξει άνθρωποι σε εμπορικά δίκτυα και το βρίσκουμε και σε άλλες εποχές. Η Λιβαθός π.χ. Έτσι, δεν είναι τυχαίο ότι είναι κέντρο και στον ύστερο Μεσαίωνα, να το πω, στους πρώιμους νεότερους χρόνους. Ότι εκεί έχουμε ναυτικούς πολλούς, ναυτιλία κλπ. Μέχρι και πολύ πρόσφατα, ας το πούμε έτσι. Και ότι εκεί οι τάφοι στην περιοχή αυτή έχουν τόσο πλούτο. Είμαστε σε μία από τις πλέον σεισμογενείς περιοχές της Ελλάδος. Χρησιμοποιείται στατιστικές μεθόδους, αυτό που είπατε για στοιχειότητα και τα κλαίωτα. Αυτές αφορούν όμως το κτηγορική διασπορά των θέσεων. Υπάρχει πιθανότητα όμως αυτά που έχουν επιβιώσει από αυτή τη χρόνια και πολύ μεγάλη σεισμική δραστηριότητα να μας δίνει μια πολύ στρεβλή εικόνα και να έχουμε. Να μην ούτε ποτέ να δούμε την πραγματική εικόνα. Το ότι δεν υπάρχουν βυζαντινά στο νησί, ας πούμε, μπορεί να δεν είναι κάτι οπωσδήποτε που σχετίζεται με την σεισμική δραστηριότητα, εγώ πιστεύω. Δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν να μην υπάρχει κάτι, να είναι ένα, σε όλο το νησί δύο. Και τα κλασικά είναι ελάχιστα εκτός όχι, κλασικά έχουμε. Τουλάχιστον στην ερειπιώδη κατάσταση που σώζονται, έχουμε και στην Κράνη, έχουμε και στο Λιξούρι και στην Πάλη. Έχουμε παντού. Και στους χρόνους κάτω Διακροπόλης έχουμε και στη Σάμι Διακροπόλης έχουμε. Μέσα στην πόλη της Σάμις κάθονται συνέχεια. Η Σάμι είπα που είναι άτυχη ως προς την προϊστορία, ότι φαίνεται να είναι σε βαθιά στρώματα η Μικηναϊκή Σάμι. Και είναι η πόλη έτσι που σώζει και το όνομα του νησιού. Που διασώζει στους ιστορικούς χρόνους. Εκεί έχει επιβιώσει, ας το πούμε. Αν και φαίνεται ότι και από την αναφορά του Κλάβδιου του Πτολεμαίου, και κλείνω εκεί γιατί τώρα ξεφεύγω, ότι υπήρχε παράλληλα και το όνομα Σάμι. Όταν σου λέει ότι περιγράφει την Κεφαλονιά γεωγραφικά, σου δίνει συντεταγμένες και λέει πόλης ομώνυμος στην Ίσο, δεν υπήρχε Κεφαληνία πόλη. Η Σάμι πρέπει να είναι. Και όπως απέδειξε μετά και η έρευνα του καθηγητή του Λυκεράτου. Τέλος πάντων, αυτά που λέτε είναι ερωτήματα τα οποία θέλουν. Ίσως δεν λύνονται. Η γλώσσα μιλούσε και όλα αυτά. Είχε σηκώσει το χέρι του ο κύριος. Και ο κύριος βουλευτής. Ναι. Και ο κύριος. Δεν ξέρω το όνομά σας, συγγνώμη. Χρησιμοποιήσατε το προηγούμενο στον όνομα προεκλογικά φύλλα. Οι γενετιστές λένε ότι δεν υπάρχει αυτός ο όρος, γιατί είναι εσφαλμένος. Υπάρχουν μόνο ελληνικά φύλλα. Το προεκλογικά είναι φέρνημα γερμανικών σχολών και τα λοιπά που θέλουν να αποδείξουν ότι κατέφταναν με την Ελλάδα του πολιτισμού και τα λοιπά. Ναι. Αν κάνω από ό,τι έχω διαβάσει, δηλαδή και από ό,τι. Όχι, εγώ δεν το ξέρω. Δεν υπάρχουν προελληνικά φύλλα. Κοιτάξτε, εγώ δεν το ξέρω. Και είναι απόρρια, βέβαια, είναι και ένα σοβαρό ερώτημα. Το 1974 έχει απαγορευτεί η έρευνα του μυτοχονδριακού DNA στην Ελλάδα. Και όλοι οι αρχαιολόγοι παγκοσμίως το γνωρίζουν και κανένας δεν το αναφέρει. Με νομοθεσία από το 1974 δεν επιτρέπεται η έρευνα μυτοχονδριακού DNA στην Ελλάδα. Μόνο στην Ελλάδα. Το ξέρω. Και όλοι κάνουν μελέτες γενετικής, κάνουν μελέτες αρχαιολογίας, αλλά δεν αναφέρονται ποτέ σε αυτό. Βέβαια, αυτό που κάνουμε εμείς δεν είναι το MDNA.
Όχι, όχι, είναι όλος ελληνικά. Κοιτάξτε, υπάρχει στη βιβλιογραφία αυτό. Αυτούς που λέμε πριν, πώς θα τους πούμε, κάπου θα πρέπει να τους πούμε δηλαδή. Δεν το εννοούμε όλα με πολιτική έννοια τώρα ότι ξέρω εγώ πώς το κάνανε επικιοκράτες, Ινδογερμανοί, Ινδοευρωπαίοι, ξέρω εγώ τι. Μα να και αυτό υπάρχει έτσι. Και το Ινδοευρωπαϊκό υπάρχει. Υφίσταται. Κύριε Καπάτο, θέλετε να... Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια, ιδιαίτερα στην κυρία Βίκα, και εσάς κύριε Παπαδοφοράκου και στον κύριο Πλεστάμενο. Ήταν μια ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα επιστημονική εκδήλωση, διότι πράγματα εμείς δεν τα ξέρουμε, δεν έχουμε σχέση με την αρχαιολογία, μαθαίνουμε για τον τόπο μας και εκείνο που, από όσο γνωρίζω εγώ, σαν Κεφαλονίτης και όσο ασχολούμαι με την πολιτική, η Κεφαλονιά είναι ένας μεγάλος αρχαιολογικός χώρος, σημαίνει ότι έχει μεγάλο πολιτισμό. Αυτό που μπορώ να σας πω, ότι εκτελούνται έργα, αυτά τα ξέρει καλύτερα η υπηρεσία Ανταπή, αυτή τη στιγμή ύψους 18 εκατομμυρίων στην Κεφαλονιά από το Υπουργείο Πολιτισμού. Αυτά πηγαίνουν από το βόρειο μέρος, από το Φισκάρδο μέχρι το νότιο μέρος, κυρίως στην ανατολική πλευρά, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Παπαδοφοράκου, έτσι δεν είναι. Σε όλη την Κεφαλονιά είναι, αλλά ξεκινάμε από το Φισκάρδο μέχρι κάτω. Και πάλι, αν και ακούγεται σεβαστό ποσό, και πάλι είναι λίγα σε σχέση με τον αρχαιολογικό πλούτο που υπάρχει στο νησί μας. Συγχαρητήρια για την εκδήλωση και επειδή είπατε ότι ο επιστήμονας του μέλλοντος δεν θα ξέρει αν ψάξει τα οστά μας να βρει τι τρώμε, θα σας πω το εξής. Στη Βουλή μας κάνουν πολιτική εκπαίδευση και μάλιστα σε ξένες γλώσσες. Μένα γίνεται στα αγγλικά. Τι μας λένε λοιπόν τώρα, μας πληροφορούν με ποιους τρόπους οι εταιρείες μαθαίνουν τα πάντα για μας, με τι απότερο σκοπό, να μας καθοδηγούν να κάνουμε αυτό που θέλουν αυτοί. Στην πολιτική, για να ψηφίζει ο κόσμος αυτούς οι οποίοι θέλουν να τους καθοδηγήσουν. Λοιπόν, στην Αμερική, τα σούπερ μάρκετ, οι μεγάλες εταιρείες παρακολουθούν τους πελάτες τους. Μία κυρία, η οποία ήταν πελάτης σε σούπερ μάρκετ, ειδοποιήθηκε από το σούπερ μάρκετ ότι είναι έγκυος. Η κυρία δεν το γνώριζε ότι ήταν έγκυος, σας πληροφορώ. Και πώς το πληροφορήθηκε και πώς το βρήκαν. Παρακολουθούσαν τι ψώνιζε όλα τα χρόνια. Ψώνιζε τα ίδια πράγματα. Κάποια στιγμή το τελευταίο διάστημα άλλαξε τη διατροφική της συνήθεια. Και οι επιστήμονες οι οποίοι εργάζονται σε αυτές τις εταιρείες διαπίστωσαν ότι ήταν έγκυος. Και όταν τις το γνωστοποίησαν και πήγε και έκανε εξετάσεις, ήταν έγκυος. Άρα βλέπετε πώς είναι, να μου πείτε πώς κολλάει με αυτό που είπατε, αλλά μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Θα αναλύουν οι ιστορικοί του μέλλοντος άλλα πράγματα για εμάς. Άρα βλέπετε, δεν ξέρω ο Δήμαρχος εδώ τι κάνει στο σούπερ μάρκετ, πόσο μας παρακολουθεί. Αλλά να προσέχετε τις διατροφικές σας συνήθειες, γιατί μάλλον ξέρει τι τρώει ο καθένας από εμάς. Συγχαρητήρια και πάλι. Κύριε Λεβιζόπουλε, θέλετε κάτι να πείτε? Για το χωρωτό τάφο του Τσανάτων. Ήρθαμε για άλλο σήμερα λόγο και για τα έργα που μίλησε ο κ. Καπάτος. Όταν θα τελειώσει θα σας ανακοινώσουμε ότι πρέπει να ανακοινωθεί. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι. Λένε το έβριμα εξαιρετικά αυτό που πολεμιστεί. Γιατί πολεμιστεί? Ήθελε να μην το γνωρίζει. Έχετε κυνηγός με αυτό το σπαθί και το δόρυ αποκλείεται να είναι. Αυτός ήξερε να χειρίζεται τα όπλα. Όχι, δεν σημαίνει επουδενή ότι η παρουσία των όπλων ότι είναι και πολεμιστής με την έννοια του επαγγελματία πολεμιστή, μιας κάστας πολεμιστών η οποία υπήρχε και δεν κρασχολιόταν με τίποτα άλλο. Ήξερε και να πολεμά. Στην κλασική Ελλάδα δεν ήταν πολίτης και πολεμιστής. Οι Βίκινγκς δεν ήταν αγρότες πολεμιστές και δεινοί πολεμιστές. Έχουμε στην ιστορία παραδείγματα. Άνθρωποι που λέμε πολεμιστή με την έννοια του οπλισμού δεν ήξερε να το χειρίζεται αυτόν τον οπλισμό. Δεν μπορεί να βγει τυχαία, δεν είναι κάτι πια. Ακριβώς.
πιθανότατα και αυτό που λέτε είναι πάρα πολύ πιθανό σε μια κοινωνία να ξέραμε οι περισσότεροι να γυρίζουν τα όπλα, για να υπερασπίζουν τους εαυτούς τους, την κοινότητα κλπ. Στην εφορία αρχαιοτήτων, στο Δήμαρχο του Λίου, τέτοιου είδους εκδηλώσεις νομίζω ότι μαθαίνει τον άνθρωπο και τον νέο να έχετε πιο κοντά στην ιστορία του τόπου του. Από πού είμαστε, τώρα τι κάνουμε και πού πάμε. Επειδή προέρχομαι από έναν τόπο, το Δυσάνι, που είναι ένα εργοτάξιο αυτή τη στιγμή αρχαιολογικών έργων, και πρέπει να ευχαριστήσω και την Εφορία Αρχαιοτήτων, αλλά και το Υπουργείο Διαχρονικά Πολιτισμού, να πω ότι τέτοιες ήττες ανασκαφές πραγματικά βγάλουν τον ιστορικό μας πλούτο. Βεβαίως κάποιοι με τίμημα, ιδίως αυτοί που έχουν τα οικόπεδα, ας πούμε, ότι έχουν οικονομικό κόστος, πιστεύω ότι αν η εφορία εξοπλιστεί με το κατάλληλο προσωπικό, θα αντληθεί αυτή η οικονομική, θα έλεγα, που έχουν οι άνθρωποι δυσκολία. Έχουν λοιπόν στην επιφάνεια σπουδαία ευρήματα, με ακρίβεια, παράδειγμα το σημερινό, και εδώ πρέπει να πούμε ότι η δική μας εφορία χρησιμοποιεί επιστήμη αλλά και τεχνολογία τέτοια που είναι πολύ μπροστά, όπως υπόθηκε σε σχέση με τα άλλα που σας απέδειξε και σε μια δήλωση. Πριν κάνω την ερώτηση, να πω το εξής: ότι οι ανακαλύψεις και η προβολή των ιστορικών ευρημάτων και μνημείων φέρνουν σε επαφή, έχει σημασία για μας, το παγκόσμιο κοινό με το πλούτο του τόπου μας. Με το ιστορικό πλούτο του τόπου μας. Και μάλιστα με διτή, θα έλεγα, σημασία. Ένα, να μαθαίνουν οι νέοι, και δεύτερο, ότι μπορεί αυτός ο τομέας να είναι ανάπτυξη σε σωστή κατεύθυνση σε εναλλακτικές μορφές. Εγώ λοιπόν θέλω να συγχαρώ το Δήμαρχο του Λίου, να συγχαρώ την εφορία. Εμείς είμαστε πάντα πρόθυμοι σε συνεργασία, το έχουμε δείξει πολλές φορές. Συνεργαζόμαστε λοιπόν και με το Δήμαρχο του Λίου και με την εφορία και με την πολιτεία και με την εκκλησία να κάνουμε το καλύτερο για τον τόπο μας. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Το στρώδιο που αναφέρετε, φαντάζομαι θα αναφέρετε στο ράδιο στρώδιο, που έχει ένα χρόνο ημίσιας ζωής. Τα δείγματα λοιπόν που θα πάρετε με βάση αυτό, από ποιες περιοχές θεωρείτε ότι πρέπει να πάρετε δείγματα, μόνο Κεφαλονιά ή από την ευρύτερη περιοχή όσον αφορά για να δούμε την ταυτότητα? Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι εξαιρετική η ερώτησή σας. Ξεκινάμε με το δείγμα που μας ενδιαφέρει, αλλά προκειμένου να έχουμε αυτό που λέμε μια εικόνα του βιοδιαθέσιμου στροντίου, δηλαδή από όλο το στρόντιο που υπάρχει στα πετρώματα και στην ατμόσφαιρα, τι τελικά προσλαμβάνουν οι οργανισμοί, χρειάζεται να φτιάξουμε έναν χάρτη. Επομένως, χρειαζόμαστε πάρα πολλά περισσότερα δείγματα. Είμαστε σίγουροι για αυτό που σας έχω ανακοινώσει, ότι αυτό είναι έτσι όπως είναι, αλλά αυτό που είπαμε από πού ήρθε τελικά, θα το προσεγγίσουμε καλύτερα όταν θα χτίσουμε καλύτερα αυτό το χάρτη με περισσότερα δείγματα. Σε επόμενη εκδήλωση. Σε επόμενη εκδήλωση. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση ή διευκρίνηση, να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας, για τις ερωτήσεις σας, για το θετικό σας χαμόγελο. Να σας πούμε ότι η επόμενη εκδήλωση της υπηρεσίας με τον Δήμο Αργοστολίου είναι στο πλαίσιο των πράσινων πολιτιστικών διαδρομών. Θα ανακοινωθεί ακριβής ημερομηνία, θα είναι γύρω στο Μάιο. Θα πάμε από Μαζαρακάτα και Κάστρο, θα συνδυάσουμε την προϊστορία με το Βυζάντιο. Και θα ανακοινωθεί, θα βγάλουμε και αφίσα, κύριε Δήμαρχε, και όλα τα απαραίτητα για να το μάθει ο κόσμος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.